ευχαριστούμε λοιπόν που μας τιμήσατε με την παρουσία σας και με αυτόν τον τρόπο θα επιβραβεύσουμε την προσπάθεια της θεατρικής μας ομάδας. Γιατί κακά τα ψέματα, όλο αυτό το χρόνο έγινε μια μεγάλη προσπάθεια σε κάθε λεπτομέρεια του έργου και των σκηνικών. Ό,τι βλέπουμε έχει δημιουργηθεί αποκλειστικά από αυτά τα παιδιά. Επίσης θα ήθελα, χωρίς να σας κουράσω, να επισημάνω δύο πραγματάκια. Σήμερα οι περισσότεροι από εμάς ζούμε χωρίς να μας λείπει τίποτα, κυρίως από υλικά αγαθά. Αυτό που έχουμε αρχίσει να χάνουμε και όσο περνά ο καιρός αυτό χειροτερεύει, είναι η ανθρώπινη επαφή και κατ' επέκταση η ανθρωπιά μας. Θες με τις δουλειές μας οι μεγαλύτεροι, 1000 υποχρεώσεις, τα παιδιά, φροντιστήρια, δραστηριότητες, σχολείο, εξετάσεις, αλλά και με τον μεγαλύτερο και κυριότερο κλέφτη της καθημερινότητας του χρόνου μας, το κινητό, το διαδίκτυο, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, φτάσαμε σε μια αποξένωση μεταξύ μας. Εκδηλώσεις όπως η σημερινή μας φέρνουν πιο κοντά, προάγουν την ανθρώπινη επαφή και μας κάνουν να νιώθουμε πιο όμορφα. Έτσι λοιπόν, θέλουμε να καλέσουμε όποιον από εσάς επιθυμεί να συμμετέχει ενεργά στις δράσεις του Συλλόγου και θα μας έφερνε μεγάλη χαρά αν είχαμε νέους ανθρώπους στην νεολαία του χωριού μας, να μας φέρει και νέες ιδέες να τις συζητήσουμε και αν είναι εφικτό, γιατί όχι, να τις υλοποιήσουμε. Και πάλι ευχαριστούμε για την παρουσία σας, να ευχηθούμε καλή θέαση στο κοινό και καλή επιτυχία στο θεατρικό. Και μία λεπτομέρεια που θα μας βοηθήσει, οι τουαλέτες είναι δεξιά όπως είσαστε εσείς και υπάρχουν δωρεάν νεράκια για όσους διψάσουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Καλή θέαση. Καλησπέρα και καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας. Απόψε, η θεατρική μας ομάδα πήρε την πρωτοβουλία να σας διασκεδάσει με μια κομμωδία του Ντάριο Φω, αρκετά πειραγμένη και προσαρμοσμένη στην καθημερινότητα της εποχής μας και του χωριού μας. Βέβαια, οι τελικοί κριτές του αποτελέσματος εκ των πραγμάτων θα είστε εσείς. Εμείς θα προσπαθήσουμε να προσφέρουμε γέλιο και σκέψη μαζί. Από εσάς ζητάμε μονάχα να μας κρίνετε λίγο επίοικος, γιατί δεν είμαστε επαγγελματίες ηθοποιοί. Ό,τι έχουμε καταφέρει είναι δουλειά αρκετών μηνών και αφιέρωση χρόνου από την καθημερινότητά μας. Σήμερα το χειροκρότημά σας θα είναι η πληρωμή μας. Και για να μην μακρηγορούμε, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Άντε, τι καθόμαστε. Μπράβο! Παρακαλούμε μόνο να βάλετε τα κινητά σας τηλέφωνα σε αθόρυβη λειτουργία και να γίνετε όσο το δυνατόν περισσότερη ισχύα για την παράσταση βιντεοσκοπείτε. Καλή σας διασκέδαση. Άγρε μαράκι, πόσο τυχερή στάθηκα που σε συνάντησα. Διαφορετικά δεν έχω ιδέα να το κουβαλώ σε όλα αυτά. Δεν μου λες εσύ, πού βρήκες τα χρήματα για να αγοράσεις όλα αυτά εδώ τα καλούδια. Μας το είπα. Δεν τα αγόρασα. Είχα μαζέψει μωρέ κάτι κουπόνια και για το σούπερ μάρκετ. Άλλωστε είχε ξεμείνει ένα τέτοιο μέσα στη τσάντα. Άκου εκεί κουπόνια για το σούπερ μάρκετ. Βρέσε τα ψεύσα ποιον τα πουλάς αυτά. Γιατί, δεν το πιστεύεις? Όχι βέβαια. Τότε να σου διηγηθώ κάτι άλλο. Καλά, γεια. Κάτσε μωρέ, πού πας? Έλα μέσα αμέσως να λακίψεις. Έλα εδώ, πρώτα κλείς την πόρτα και θα σου πω όλη την αλήθεια. Εμπρός, λέγε. Λοιπόν, σήμερα πήγα στο σούπερ μάρκετ και εκεί ήταν ένα τσόρμο γυναίκες και έκανε 2-3 άντρες που κάνανε μεγάλη φασαρία. Για τις τιμές που αυξήθηκαν φυσικά μέχρι αηδίας. Σωστά το πες, μέχρι αηδίας. Τα ζυμαρικά και ζάχαρη δεν λέγονται. Για να μην μιλήσουμε για το κρέας και τα συσκευασμένα είδη. Και ο διευθυντής προσπαθούσε να μας καλμάρει. Μα εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τις τιμές τις βάζει η διεύθυνση. Αυτή αποφάσισε τις αυξήσεις. Αποφάσισε. Με κάνω την άδεια. Με κανενός άδεια. Είναι νόμιμο. Υπάρχει ελεύθερο εμπόριο, ελεύθερος ανταγωνισμός. Ελεύθερος ανταγωνισμός. Εναντίον ποιου? Εναντίον μας. Και εμείς πάντα πρέπει να απειλόμαστε τα λεφτά της ζωής σας.
Ύστερες το φώναξα και μετά κρύφτηκα πίσω από κάτι ράφια. Μπράβο, καλά έκανες. Άλλη μια γυναίκα. Εκείνη να δεις αγανάκτηση. Τους λέει, ακούστε, σήμερα τις τιμές θα τις καθορίσουμε εμείς. Αν κάνετε τους δύσκολους, τα παίρνουμε και φεύγουμε χωρίς να πληρώσουμε μία. Μη Καταλάβατε? Μη μου πεις. Εκεί να βλέπεις τη μουτσούνα του διευθυντή. Είστε τρελές! Θα κάλεσε την αστυνομία. Στην αρχή χεστήκαμε πάνω μας. Λογικό. Μόλις πήραμε χαμπάρι ότι η αστυνομία δεν πρόκειται να έρθει, αρχίσαμε να βουτάμε τόσα τρόφιμα με μανία τα ράφια, φωνάζοντας όλες μαζί. Κάτω οι τιμές, πάνω οι φωνές. Κάτω οι τιμές, πάνω οι φωνές. Έγινε χαμός σου λέω. Αχ, πόσο λυπάμαι που δεν ήμουνα κι εγώ εκεί. Άστο σου λέει, ήταν σωστό πανηγύρι. Τι ωραία. Πραγματικά ήτανε σαν γιορτή. Όχι μόνο γιατί δεν πληρώσαμε, αλλά για μια φορά κάναμε κάτι όλες μαζί, σωστό ενάντια στα αφεντικά. Καλά όλα αυτά, αλλά εμένα άλλο με προβληματίζει τώρα. Δεν μου λες. Τι θα πει στον άντρα σου μόλις γυρίσει για όλα αυτά εδώ τα πράγματα. Δεν πιστεύω να του πλασάρεις την ιστορία με τα κουπόνια. Γιατί? Θες να μην το χάψει? Είπαμε, είναι λίγο χάπατο Βασίλης, αλλά όχι τόσο. Έχεις δίκιο. Ίσως είναι πολύ. Έτσι όπως είναι και νομοταγής. Σήμερα βλέπεις είναι και το άλλο. Έχει κι άλλο. Ξόδεψα και τα λίγα λεφτά που είχαν μείνει. Δεν έχω να πληρώσω ούτε το ρεύμα, ούτε το γκάζ. Καλά για τον νίκη δεν το συζητώ. Δεν με νοιάζει, έχω να το πληρώσω εδώ και 4 μήνες. Και εγώ έχω να πληρώσω τον νίκη εδώ και 5 μήνες. Και φυσικά ούτε που μπόρεσα να κάνω τα ψώνια που έκανες εσύ με τη λεφτά. Λοιπόν, Μαρία, πρέπει να αρχίσουμε. Ωραία. Ρε Μαρία, τόση ώρα σου μιλά για τα δικά μου και δεν έχω δει πόσο ωραίο μαύρο φωτεινό μπλουζάκι φοράς. Κάτι θέλει αυτή. Να σε πω, μωρέ. Τι? Πρέπει να ξεκινήσουμε να κρύβουν τα πράγματα. Οκ. Να σε πω, κάνε μου να πάρεις και εσύ λίγα από αυτά στο σπίτι σου. Τι εγώ, δεν έχω και τα χρήματα δηλαδή για να στα πληρώσω όλα αυτά. Ρε μη σκάς, εδώ είναι τράπα εμπόρευμα. Σήμερα γίνεται πίστοση, μπρος, τελείω, γεια σου όμως. Ναι, σήμερα γίνεται πίστοση. Και να σου πω, τι θα πω μετά στον άντρα του Πανάγου μου, ξέρεις αγάπη μου, αυτά είναι πράγματα λίγο μισοκλεμμένα. Παπα θα με σκοτώσει. Εμένα Βασίλης, δεν θα με σκοτώσει. Θα μου ζαλίσει τον έρωτα όμως. Σίγουρα. Καλύτερα να πεθάνω της πείνας παρά να πάω να στον νόμο. Φτωχός, αλλά τίμιος. Εγώ θέλω να περπατώ με το κεφάλι ψηλά στην κοινωνία. Μα καλά. Μα τι έχω πάρει εδώ ρε εσύ. Αχ, εδώ κοίτα η τρελέκο την πήρα. Ανάμεικτο κρέας για σκύλους και γατιά. Για να δω. Πλήρη στροφή για σκύλους. Περιέχει όλα τα θρεπτικά συστατικά για το σκύλο σας. Πήρα τι σκύλο. Ναι, ένα λικόσκο. Δεν έχω κρύψει μες στο μπάνιο, μη σε φάει. Να σου πω ρε Μαρία, με κοροϊδεύεις τώρα. Σαν πως έβλεπα πάνω στο πανικό μου τι έκανα. Εδώ δες. Εδώ κοίτα τι πήρα. Έχει κι άλλο. Διαλευτό καναγούρι για πουλιά. Χρήσιμο. Λοιπόν, έλα, γεια σου να πάρεις τα δικά σου, να πάρει μου τα παρέτα. Ζάχαρη, ζυμαρικά, λάδι. Τι με κοιτάς μωρέ, τελείουνε. Ναι, εγώ να πιαστώ να τα πάρω. Αν η αστυνομία όμως κάνει έρευνα από σπίτι σε σπίτι, τι θα κάνουμε. Ωρε τι κατσικοπόδαρη, άκου και θα το αστυνομία. δεις. Άκου και αστυνομία. Όλη η γειτονιά, ρε εσύ Μαρία ήταν σήμερα στο σούπερ μάρκετ. Εδώ σε εμάς θα έρθουν να ψάξουν, έλεος πια. Τι αυτό. Ο άντρας μου. Μαρία, ο άντρας μου. Τρέξε, τρέξε, τελείωνε. Τελείωνε να πάει στα δικά σου, τελείωνε. Καψερή, τι έπαθα. Θα μπλέξουμε, θα μπλέξουμε, θα μπλέξουμε. Πρέπει να πας και για τσάντες ακόμα. Τι τσάντες, τι τσάντες. Πάρε τα τσάντες. Πώς δεν είναι, ρε. Και εγώ που να φύγω τώρα που να γιάμουν δεν θα πόνοι. Πάμε, Κρίστη. Καλημέρα, Βασίλη. Καλημέρα Μαρία, πώς τα πας? Καλά, ευχαριστώ. Γεια σου, Ρόζα. Θα σε δω πάλι σύντομα. Καλώς τα Βασίλη. Τι κάνεις, τι κοιτάς μωρέ και σαν βλάκας. Μα τι έχει η Μαρία ρε? Γιατί μωρέ, τι έχει η Μαρία. Τι έχει, δεν την είδες εκεί μπροστά? Μια κιλάρα. Και πρώτη φορά μου έβλεψε παντρεμένη μια κιλάρα. Θέλεις να πεις πως είναι έγκυος? Είναι το λιγότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί σε μια παντρεμένη. Μπράβο, μπράβο. Καλά, και πόσο μηνών είναι? Την περασμένη Κυριακή την είδα και δεν μου φάνηκε. Και πότε εσύ κατάλαβες μωρέ κάτι από γυναίκες, τόσα χρόνια παντρεμένοι είμαστε. Εκτός το ότι από την περασμένη Κυριακή που την είδες κιόλας πέρασε μια εβδομάδα. Ακού, Ρόζα, μπορεί να με θεωρείς πλάκα, αλλά μέχρι ενός ορισμένου σημείου.
Και ύστερα με τον Πανάγο τον άντρα της δουλεύουμε στο ίδιο πόστο. Και μου τα λέει σχεδόν όλα για αυτόν και τη γυναίκα του. Υπάρχουν και πράγματα που δεν λέγονται. Και γιατί δεν λέγονται, είναι ντροπή δηλαδή να πει πως περιμένει παιδί. Μα άμα δεν το ξέρει, βρε μάτια μου εκείνη, πώς να στο πει εσένα, αφού δεν του το είπε. Τι δεν του το έπαιρε. Να μου, ξέρεις, ο Πανάγος επέμενε πάντα μια ζωή πως είναι ακόμα πολύ νωρίς να κάνουν οικογένεια με αυτή τη κρίση και τα μνημόνια που υπάρχουν. Ύστερα, αν το μάθαινα στη δουλειά της Μαρίας, την επόμενη κιόλας μέρα θα της δίνω πόδι. Και πώς, σου μιλάω, θα μ' ακούσει ή θα διαβάσει το ριζοσπάστη. Ο κύριος Μάκης μου τον έφερε τώρα. Ω, κύριε Μάκης, πρωτού ανακατεύεται. Λοιπόν, ο φίλος σου, τη φίλη μου, την ανάγκαζε να παίρνει και το χάπι. Καλά. Και αφού αυτός την ανάγκαζε να παίρνει το χάπι, τότε πώς έμεινε εκεί. Φαίνεται πως το χάπι δεν επέδρασε. Ξέρεις, καμιά φορά συμβαίνει, Βασίλη, και αυτό. Ωραία. Και αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, τι φταίει αυτό, ρε, γιατί να το κρύψει από τον άντρα της. Να, φαίνεται πως το χάπι δεν επέδρασε, γιατί δεν το έπαιρνε. Και αν κάποια δεν το παίρνει, μετά δεν κάνει τίποτα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχεις μέσα στο κεφάλι σου. Αυτή μια κιλάρα 9 μηνών και ο σύζυγος που δεν πήρε χαμπάρι. Να, ξέρεις, η Μαρία είναι και λίγο θεοσοφούμενη. Και ο πάτερ εκεί κάτω λέει «Το χάπι τέκνον μου είναι αμαρτία». Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχεις μέσα στο μυαλό σου. Μα το Χριστό δεν κάνει. Ξέρω εγώ, Βασίλη μου. Πασκονότανε. Τι. Ναι, Βασίλη, πασκονότανε. Με ένα σφιχτό κορσέ μέχρι εδώ πέρα για να μην χτυπάς το μάτι. Τόσο πολύ που σήμερα το πρωί δεν άντεξα, της το είπα. Είσαι τρελή, παιδάκι. Θες να νίξεις το παιδί. Το παιδί είναι πιο σημαντικό και από τη δουλειά σου. Ρώτησα αμέσως. Αν σε απολύσουνε, ξεφαστιώσου. Έκανα καλά. Ναι, καλά έκανες. Να σου πω, εγώ που έκανα καλά, αξίζω και ένα μπράβο. Ναι. Και η Μαρία που λες, Βασίλη μου, το πήρα απόφαση να ξεβασκιωθεί. Και μπλάφα αμέσως μια κιλάρα. Κόντεψα να γεννήσει εδώ πέρα. Και σε είπα ακόμα να το ξέρεις κι αυτό. Αν όταν πάει Πανάγος στο σπίτι σου κάνει κανένα θεματάκι, πες του να έρθει στο δικό μου. Που εσύ, αγάπη μου, θα του πεις και δύο λογάκια καλά. Έκανα καλά. Ναι, καλά έκανες. Αξίζει πάλι μπράβο. Ναι. Δεν τα λες με όρεξη, ρε Βασίλη. Λες, ναι, τώρα πέσει. Είναι συμπεριφορά αυτή που έχεις απέναντί μου. Πάλι τα έχεις βάλει μαζί μου. Εμπρός λοιπόν, κάθομαι να σε ακούσω. Πες μου. Όχι μωρέ, δεν τα έχω με σένα. Πρωτότυπο. Τα έχω με αυτό που συνέβη σήμερα στο εργοστάσιο. Γιατί, τι έγινε πάλι. Σήμερα το μεσημέρι πήγαμε να φάμε και 4-5 εξαγριωμένοι άρχισαν να φωνάζουν για το φαγητό. Ότι ήταν σκάρτο, αηδία και τέτοια. Ενώ διαφορετικά να υποθέσει ήταν γεύμα εξαιρετικό και άφθονο, Όχι. Ήτανε πράγματι αηδία. Αλλά δεν χρειαζόταν να μαζευτούν όλοι να φάνε και να φύγουν χωρίς να πληρώσουν. Γιατί πώς ήταν τελικά, εσύ είπες ότι ήταν 4-5. Στην αρχή ναι, ήταν 4-5. Αλλά μετά μαζεύτηκαν όλοι, φάγανε και φύγανε χωρίς να πληρώσουν. Και αυτοί. Τι κι αυτοί. Να λέω βρε αγάπη μου, όχι μόνο οι 4-5, αλλά και οι υπόλοιποι. Ακόμα και η επιτροπή του εργοστασίου. Που αυτοί τουλάχιστον θα έπρεπε να δώσουν το καλό παράδειγμα. Και όχι να συμμαχίσουν με τους εξτρεμιστές. Βέβαια. Μα τι σου τέλειωσα. Βγαίνοντας από τη δουλειά, πάω να πάρω το τραμ και περνώ μπροστά από το σούπερ μάρκετ της περιοχής. Και τότε τι να δω. Βλέπω ένα τσούρμο γυναίκες να βγαίνουν όλες σε... Ωραία σου μιλάω. Ναι, σ' ακούω. Βλέπω ένα τσούρμο γυναίκες να βγαίνουν όλες φορτωμένες πράγματα. Τις ρωτώ και μου απαντούν ότι τα πλήρωσαν όσο αυτές είχαν αποφασίσει. Κατάλαβες τώρα. Κοίτα να δεις πράγματα. Όχι μόνο δεν αφήσανε τίποτα στα ράφια, αλλά οι περισσότερες πήγανε χωρίς να πληρώσουν. Και αυτοί. Τι κι αυτοί. Να λέω, όπως εξοργισμένοι από το εργοστάσιο που πήγαν σε εστιατόριο και φάγανε και φύγανε. Ωραία, ακόμα κατοποίησαν και τον διευθυντή. Ποιον διευθυντή, Βασίλη, ποιον διευθυντή, του εστιατορίου και του σούπερ μάρκετ. Και τους δύο. Μόνο που το ακούω συγχύζομαι. Το πιστεύω παιδί μου. Το πιστεύω. Αυτοί οι λούμπερ του διαβόλου, οι οργισμένοι προβοκάτορες που παίζουν το παιχνίδι των αφεντικών και μετά διαδίδουν
ότι εμείς οι εργάτες είμαστε κλέφτες και καταγάτια της κοινωνίας. Μωρέ Βασίλη μου, μήπως έχεις πει εδώ. Πριν εσύ μου είπες ότι στο σούπερ μάρκετ ήταν οι γυναίκες. Τώρα τι λες και βρέκεις τους εργάτες. Ναι, μα είναι οι άντρες τους στο σπίτι που μόλις πάνε κάνουν πως δεν καταλαβαίνουν. Που μπορεί να λένε και από πάνω. Μπράβο, καλά έκανες. Αντί να τους πάσουν στο κεφάλι ένα-ένα τα κουτάκια με τις σακούλες. Αν η γυναίκα η δικιά μου έκανε κάτι τέτοιο, λέμε, αν θα την έβαζα να φάει ακόμα και το κουτάκι της κονσέρβας μαζί με το κλειδί που την ανέχει. Και μη σου περνάω από το μυαλό να κάνεις κάτι τέτοιο, γιατί αν μάθω πως άρπαξες από το σούπερ μάρκετ ή τόλμησες να πληρώσεις έστω πιο λίγα, τότε εγώ εδώ... Εσύ ξέρω θα με βάλεις τα βάρη και το κλειδάκι. Όχι, κάτι ακόμα χειρότερο. Θα φύγω από το σπίτι. Θα φύγω και δεν θα με ξαναδείς πια. Ή μάλλον πρώτα θα πάρω διαζύγιο, να σε στείλω στην μάνα σου. Εγώ. Άκου Βασιλάκη, αν σκέφτεσαι έτσι μερικά πράγματα, μπορείς να πηγαίνεις και τώρα αμέσως. Και χωρίς διαζύγιο να πληρώνουμε και τα μούτρα σου. Πώς τόλμησες όμως καν να το σκεφτείς. Κοίτα, προτιμώ να σε αφήσω να πεθάνεις της πείνας, παρά να φέρω πράγματα στο σπίτι μας που δεν πληρώθηκε κανονικά. Μάλιστα. Και εγώ το προτιμώ. Μιας και μιλάμε για φαγητό. Σε κουψιλό. Τι έχει για βραδινό, γιατί με την φασαρία που έγινε, δεν έπαγα κιόλας. Κάτσε. Κάτσε, να δεις μπουρμέ σήμερα. Λοιπόν, αυτό. Τι είναι αυτό. Δεν ξέρεις να διαβάζεις. Είναι ανάμεκτο κρέας για σκύλους σε γατιά. Τι. Είναι πάρα πολύ καλό. Θα είναι περίφημο για τα σκυλιά. Είναι και φθηνό άλλωστε. Κοίτα, θρεπτικό όμως. Όλο πρωτεΐνες, το γράφει κιόλας. Κοροϊδεύεις μωρέ. Ποιος κοροϊδεύει. Πήγες ποτέ εσύ στο σούπερ μάρκετ, Ξέρεις Βασίλη σε τι τιμές έχουν φτάσει το λάδι, το κρέας και τα ζυμαρικά, Δεν τα βρίσκεις κιόλας. Τα έχουν βγάλει απατεώνες από τα ράφια για να τα κρύψουν ή να τα βγάλουν στη μαύρη αγορά. Είμαστε χειρότερα και από τον πόλεμο. Αυτό ήταν. Έλα τώρα μωρέ, μην υπερβάλλεις χειρότερα από τον πόλεμο. Πάντως όπως και να έχει, πάρε από μπροστά με αυτή τη βρωμιά. Εγώ αρνούμαι να τη φάω. Δεν είμαι ακόμα σκυλί. Αρνήσου γιατί Άντε. η αλήθεια είναι για σκυλί δεν σε κόβω, αλλά τα αφεντικά σου αγάπη μου δεν τα βλέπουν έτσι. Για αυτούς είμαστε χειρότερα και από τα σκυλιά. Καλά, πάρ' το μπροστά μου από εδώ. Φέρε μου ένα φλιτζάνι γάλα, μου αρκεί. Αχ, μωρέ Βασίλη μου. Λυπάμαι. Αλλά γάλα δεν υπάρχει. Πώς δεν υπάρχει. Αχ, δεν το ξέρεις, ήσουν στη δουλειά. Σήμερα το πρωί, με το που ήρθε ο κυβάπης ο γαλατάς στην αγορά, αμέσως διαδόθηκε ότι το αυξήσανε για ακόμα μια φορά. Τότε μερικοί προβοκάτορες πήδηξαν πάνω στο καμιόνι και άρχισαν να μοιράζουν το μπουκάλι με το γάλα στις γυναίκες, ξέρεις πόσο? 50 λεπτά. Τι λες. Είχε την απέτηση να πάρω εγώ εκείνη το τιμή, εκείνο το μισοκλεμμένο γάλα. Και μετά θα το φέρω εδώ στο σπίτι μας. Και θα το πίνεις. Όχι. Και τώρα Βασίλη μου μην το πίνεις. Καλά. Δεν έχει κάτι άλλο. Μπορώ να σου κάνω μία σουπίτσα. Από τι. Από καναβούρια καναρίνια. Καλαβούρι και καναρίνια, κοροϊδεύεις μωρέ. Είναι superfood. Ό,τι πεις για το διαβήτη σου. Δεν είναι διαβήτη ρε. Καλά, κοντεύεις και τα 50, δεν είναι και σφάλμα όμως που δεν έχεις. Άσε που δεν είχε Βασίλη, μόνο το ρύζι το χοντρό που δεν σ' αρέσει κιόλας. Τι ήθελες να πάρω εκείνο εκεί. Όχι, βέβαια. Πού πας. Εσύ θα πας. Θα πας να ψωνίσεις. Όχι, δεν πάω. Θα πάω Ωραία. εσύ. Εντάξει. Λοιπόν, τι να κάνουμε αφού και το... Κατάλαβα. Άσε. Έλα, για χαρά. Πού πας. Που θες να πάω, κάτω στο κλειφόνι να πάρω καμιά πίνα. Καμιά πίνα. Γιατί, ο Κλιβώνης θα δίνει τζάπα. Φέρε λεφτά. Τι λεφτά. Μην μου πεις ότι ξέμεινες κιόλας. Όχι, αλλά θα σου πω ότι ξέχασες ότι να πληρώσουμε το ρεύμα, το γκάζι και το νίκη. Μήπως θες να μας διώξουν και όλους να μείνουμε στον δρόμο, Εντάξει. Είναι συζήτηση. Οπότε ούτε και Κλιβώνης. Άσε, θα φροντίσω εγώ αγάπη μου. Πού πας εσύ. Θα πάω στις Μαρίας. Αυτή σήμερα ψώνισε. Είχε πάει στο σούπερ μάρκετ. Πάω να δανειστώ κανένα αυγό και σε 10 λεπτά είμαι πίσω. Εντάξει. Καλά. Να σε δω. Μη μου κλαις, θα γυρίσω. Έτσι κάπου σου λέω.
Έχω μια πείνα που θα τρώγα ακόμα. Πώς ανοίγει αυτό? Κοίτα ρε παιδιά που η Ρόζα ξέχασε να πάρει το κλειδάκι. Με κανένα δυο σταγόνες λεμόνι. Δεν είναι και τόσο άσχημο. Τι πατσαρία είναι αυτή? Πάνω! Ναι ρε λαγάκι, σε σένα μιλάω. Τι πατσαρία είναι αυτή? Ναι, βλέπω είναι η αστυνομία. Αλλά τι θέλουνε? Τι? Ενάντια στο σούπερ μάρκετ. Ποιο σούπερ μάρκετ? Τι και εδώ? Πότε συνέβη? Σήμερα? Ποιος? Όλοι? Πώς όλοι? Α, υπερβολικό κυρίες γυναίκες. Όχι, η γυναίκα μου σίγουρα δεν ήταν. Αυτή είναι αντίθετη σε αυτές τις κλεψιές. Εξάλλου σήμερα δεν βγήκε καθόλου από το σπίτι. Ναι. Με συγχωρείτε. Ανοίξτε αστυνομία. Αστυνομία. Α, περάστε. Α, τι θέλετε? Έρευνα. Να και το έντολμα. Έρευνα σε ολόκληρο το κτίριο. Και τι ψάχνετε? Ακούστε, μην παριστάνετε τον ανήξερο. Όλοι το ξέρουν ότι σήμερα έγινε έφοδος στο σούπερ μάρκετ. Εκατοντάδες γυναίκες και άντρες αγόρασαν μεγάλες ποσότητες τρόφιμα κάτω από τις κανονικές τιμές. Κάποιοι δεν πλήρωσαν και καθόλου. Ψάχνουμε τα κλοπημαία για να προτιμάτε το εμπόρευμα που πήραν σε πολύ κατεβασμένες τιμές. Και έρχεστε να ψάξετε σε εμένα? Δηλαδή νομίζετε ότι εγώ θα μπορούσα να είμαι κλέφτης? Ακούστε, πάρτε το όπως θέλετε. Έχω πάρει διαταγές και πρέπει να τις εκτελέσω. Εκτελέστε. Αλλά σας προειδοποιώ, αυτό είναι προβοκάτσια. Δεν φτάνει που μας αφήνετε να πεθάνουμε από την πείνα, έρχεστε και μας κοροϊδεύετε κι από πάνω. Κοιτάξτε τι έχω να φάω για φαγητό. Κοιτάξτε εδώ, φάει για σκύλους και για γάτες. Τι? Κοιτάξτε, μυρίστε την χρώμα. Μυρίστε. Αλήθεια, τρώτε τέτοια πράγματα? Με το ζόρι. Μια καλή συνταγή δεν είναι και τόσο άσχημο, ξέρετε. Θέλετε να μου κάνετε τη χάρη? Χωρίς υποχρέωση βέβαια. Ρίχνετε μέσα 2 σταγόνες λεμόνι και πάει κάτω κλατς. Σας κατογάτα. Όχι, αφήστε, ευχαριστώ. Δεν κάνω ποτέ με το πριν το φαγητό. Α, ίσως θα προτιμούσατε μια ωραία σουπίτσα από καναβούρι για καναρίνια. Καναβούρι, για καναρίνια. Με κοροϊδεύετε? Νάτι, κοστίζει μόνο 20 λεπτά το κιλό. Την τρως και μετά και λαϊδάς. Πιου. Βλέπω, περνά τα πέσια. Αλλά και εμείς με το μισθό που παίρνουμε δεν περνάμε και καλύτερα. Η μάνα μου φουκαριάρα έχει και αυτή στο σπίτι τα δικά της βάσανα. Γι' αυτό καταλαβαίνω τις γυναίκες που οργάνωσαν σήμερα όλο αυτό το ξεπούλημα. Δίκιο έχουν. Στην κλεψιά των από πάνω μπορείς να διτάξεις μόνο ένα. Τη λαϊκή απαλωτρίωση. Τι. Τους δίνετε δίκιο? Βεβαίως. Πώς είναι δυνατόν να αντέξει ένας άνθρωπος τέτοια ακρίβεια, μου λέτε? Θα σας πω κάτι, και άμα θέλετε το πιστεύετε. Μας βάζουν να κυνηγήσουν αυτές οι γυναίκες. Γιατί λέει πήρανε τι, ένα μπουκάλι γάλα για τα παιδιά τους? Τους μαλάκες, τους πολιτικούς και τους τραπεζίτες όμως που κατακλέβουν τον κόσμο, μας παίρνουν τα σπίτια μας και μας πετάνε στον δρόμο, αυτούς δεν τους αγγίζει κανένας, έτσι. Κλέφτες. Με συγχωρείτε κυρία αστυνόμο. Είστε βέβαια αστυνόμος, έτσι δεν είναι? Ναι, είμαι. Επιτρέπετε αστυνόμος εσείς να μιλάτε έτσι? Ξέρετε πως μιλάτε? Σαν εξτρεμιστής. Εξτρεμιστής. Τι είναι αυτά? Σκέφτομαι μοναχά και αγανακτώ. Πρέπει να σταματήσετε να μας βλέπετε σαν μια τυφλή μάζα ηλιθείων. Καλά, εντάξει, άλλωστε και το κουκουέ λέει πως και εσείς είσαστε παιδιά του λαού όπως ακριβώς και εμείς οι εργάτες. Το έγραφε ο Ριζοσπάτης το χθες. Και τι θα πει παιδιά του λαού, μου λέτε? Δούλοι είμαστε, βοηθοί της άρχουσας τάξης. Είμαστε εκείνοι που πρέπει να ξαγρυπνούμε για την τήρηση των νόμων τους και να προστατεύουμε τις δολοπλοκίες τους. Δυστυχώς αυτοί είμαστε. Καλά, αφού σκέφτεστε έτσι, τότε γιατί διαλέξατε αυτό το επάγγελμα? Μη λες ανοήσεις αγαπητέ μου, ποιος διαλέγει εδώ? Μήπως εσείς διαλέξετε αυτή τη βρωμιά για φαγητό? Όχι, αλλά δεν είχαμε κάτι άλλο. Βλέπεις, και για μένα δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Ή θα φας ή θα ψοφήσεις. Οι καταστάσεις με ανάγκασαν αγαπητέ μου. Έλα στην αστυνομία μου λέγανε, θα γνωρίσεις κόσμο. Το γνώρισα και τον κόσμο. Έναν κόσμο πόρνε, απατεώνους και αποτιμένους. Σαν και σας όμως δεν σκέφτονται όλοι έτσι. Μερικοί την έχουν καλά στην αστυνομία. Ναι, βέβαια. Αυτοί που ξελογιάζονται από την προπαγάνδα και νομίζουν ότι κάνουν κάτι τα κτίνη. Αν δεν το άκουγα με τα ίδια μου τα αυτιά, δεν θα το πίστευα. Με συγχωρείτε όμως, παρόλα αυτά η αστυνομία είναι χρήσιμη. Δεν μπορεί ο καθένας να κάνει ό,τι του κατέβει. Αλλιώς θα κυριαρχήσει το χάος. Οι νόμοι είναι νόμοι και πρέπει να εκτελούνται. Ναι. Και όταν ο νόμος είναι άδικος, κάλυμα μοναχά για ληστές και κλέφτες. Γι' αυτό έχουμε τη Βουλή, τα κόμματα, τις επερωτήσεις, τις καταγγελίες.
Μόνο έτσι αναθεωρούνται οι νόμοι. Ποιος αναθεωρεί? Τι όλοι αναθεωρήσουν αυτές που μου λέτε? Μας τις υπόσχονται εδώ και 20 χρόνια. Οι μόνες αναθεωρήσεις που έχω δει ως τώρα είναι η άνοδος του τιμάριθμου, η ανατίμηση της βενζίνης και του πετρελαίου, η αύξηση των φόρων. Όλοι αυτοί είναι πουλημένοι. Οι μόνοι νόμοι που ψηφίζουν είναι για να περνάνε τα μνημόνια. Εδώ πράγματι έχετε δίκιο και εμένα δεν μ' αρέσει αυτή η βρώμα. Πιστέψτε με, οι μοναδικές αλλαγές μπορεί να γίνουν μόνο με τη δική μας γροθιά. Γιατί όσο αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας, έχουμε υπομονή, εμπιστοσύνη, πολιτική ωριμότητα και άλλα τέτοια όπως λέγονται, δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, όπως και να έχει, εγώ έχω πάρει διαταγές και πρέπει να τις εκτελέσω. Λοιπόν, αυτό δεν το πιστεύω. Φύγω τώρα. Πού πάτε? Θα φύγω. Πού πάτε? Πρέπει να κοιτάξω τη δουλειά μου. Όχι, πρώτα παριστάνετε το Λένιν και μόλις σοβαρέψουνε τα πράγματα, παίρνετε το καπελάκι σας και πάλι αστυνομικός. Δίκιο έχετε. Προφανώς μου λείπει ακόμα το θάρρος και η συνείδηση. Μέχρι τώρα είμαι γερή μόνο στη φλιαρία. Προσέξτε όμως, γιατί ο κόσμος πραγματικά αλλάζει γρήγορα. Και αν αλλάξει, λοιπόν, καλό σας βράδυ. Τι θα φύγετε χωρίς να ψάξετε το σπίτι καθόλου? Αυτό είναι προσβολή. Ρίξτε τουλάχιστον μια ματιά κάτω από το κρεβάτι, μέσα στο ψυγείο, από εδώ στην τουλάπα. Δεν βλέπω το λόγο. Ποιος λόγος? Να βρω κανένα τσουβάλι με τροφή για γουρούνια? Αφήστε, δεν με ενδιαφέρει. Καλή σας όρεξη. Καλή νύχτα σας. Μάλιστα. Γυράσκω αή διδασκόμενος. Υπάρχει ένας κόκκινος αστυνομικός. Διαβάστα. Ήτανε προβοκάτορας. Ήθελε να με κάνει να τραγουδήσω. Ορμήστε στα σούπερ μάρκετ. Η αστυνομία άρχισε την επανάσταση. Και αν εγώ την πατούσα, συλλαμβάνεσαι. Πού. Ήταν εδώ. Ποιοι? Δεν τα άμαθες τι έγινε. Ψάχνουν όλα τα σπίτια. Ναι, ξέρω. Σε ένα σπίτια μπήκανε μέσα και κατασχέσανε πράγματα. Συνέλαβαν τους κλειδονέους και τους καραμάνιδες. Έτσι γίνεται. Αμαθό και άδικο δεν την τρώνουνε ποτέ μαζί. Ναι, βρε Βασίλη, αλλά κατασχέσανε και πράγματα που ήταν πληρωμένα κανονικά. Μαζί με τα ξερά και έχονται και τα χλωρά. Παραδείγματος χάρη ήρθαν σε εμάς εδώ. Ήταν εδώ. Φυσικά. Βρήκαν τίποτα. Γιατί έχουμε τίποτα. Όχι μωρέ, τι να έχουμε εμείς μωρέ, τι να έχουμε. Αλλά ξέρεις, καμιά φορά είσαι σίγουρος ότι δεν έχεις τίποτα και τότε... Και τότε. Τότε σου τα κουβαλούν μες στο σπίτι για να σε ενοχοποιήσουν. Δεν θα ήταν πρώτη φορά. Μπήκανε στο σπίτι του γιου της Πόπης και εκείνο το χαϊβάνι χωρίς να πάρει χαμπάρι του χώσανε ένα πιστόλι κάτω από το μαξιλάρι και ένα πακέτο προκηρύξεις κάτω από το κρεβάτι. Γελάει ρε. Σιγά ρε, μην έρθουν εδώ και μας κόστουνε κανένα σακί με μακαρόνια κάτω από το κρεβάτι. Όχι, στα ίσα μωρέ Βασίλη. Τρόπος το λένε δηλαδή. Καλά, εντάξει, ναι, έχεις δίκιο. Για έλα να δούμε. Όχι, εκεί, όχι. Τι θα γίνει? Φύγε μωρέ. Τι συμβαίνει? Μου νερό στο κουβαρλί με τα βρωμοχερά σου. Τράβα καλύτερα να ανοίξει τη Μαρία. Γιατί που είναι η Μαρία? Απ' έξω περιμένει την άγλα, θα πιάσουμε τώρα. Και γιατί την άκουσες έξω ρε την γυναίκα? Κοίτα ο Βασίλης που έχει όρεξη για κουβέντα απόψε. Μαρία. Κύριε κόκκινά μου. Δεν σε παίρνει. Γιατί κλαίει αυτή? Η φτωχιά. Ήταν ολομόναχη όταν όρμησε η αστυνομία στο σπίτι της. Έπαθε σοκ. Σκέψου μόνο πως ένας μπάτσος ήθελε να της προχωρήσει την κοιλιά. Το χαϊτούρι. Πες τα. Γιατί του μπήκε στο νου ότι αντί για παιδί έχει πακέτο με ρίσκα και μακαρόνια. Ο μπάσταρδος. Εσύ το λες αγάπη μου. Έλα μαράκι, κάτσε λίγο να δίνεις. Ευχαριστώ. Έλα Μαρία μου. Της είπαν αυτές εμάς, έκανα καλά έτσι. Καλά έκανε. Μπράβο. Έλα Μαρία μου, βγάλε τη ζακέτα σου. Όχι, ευχαριστώ. Δεν θέλω. Έλα, στα κάπαματα, βγάλε. Δεν θέλω. Αφού δεν θέλει ρε παιδί μου, το κύριο δεν ζεσταίνεται. Καλά, να του ζήσει. Εσύ ζεσταίνεις, αυτή μπορεί και να κρυώνει. Ίσως έχει και πυρετό. Δεν είναι καλά, Τι πιάσανε οι πόνοι. Τι κιόλας. Τι κιόλας μωρέ, Βασίλη σου την ουσία δεν ήξερες ότι είναι καστρωμένη τώρα χωρίς πες και πόνο. Μου φαίνεται είναι λιγάκι νωρίς. Αυτό το ξέρει εκείνη καλύτερα από σένα, αν οι πόνοι ήρθαν ή όχι νωρίς. Έλα μαράκι, κάτσε. Γίνα μια στιγμή την πλάτη σου, μην χάσει καμιά οξία. Ηρέμησε, στον άλλο θα πάνε καλά στην πρόσφυγα. Ηρέμησε. Καλύτερα θα είναι να φωνάξουμε γιατρό άμα δεν είναι καλά ή καλύτερα το ασθενοφόρο. Βέβαια το στενοφόρο. Για να πάμε μια ωραία βόλτα σε όλο το νοσοκομείο της Πάτης. Οπότε στο Ρίο, οπότε στον Αγιαντρέα. Ρε Βασίλη, δεν ξέρεις παιδάκι μου ότι με αυτή την ακαταστασία που υπάρχει στο σύστημα υγείας πρέπει να είσαι τουλάχιστον 2 μήνες νωρίτερα δηλωμένος από το ταμείο για να σου βρουν κρεβάτι. Ωραία, γιατί δεν δηλώθηκε? Γιατί δεν δηλώθηκε. Βέβαια. Εμείς
κάνουμε παιδάκια, εμείς να τα διαβάσουμε, εμείς να τα πάμε δεξιά και αριστερά, εμείς να δηλωνόμαστε. Γιατί δεν τη δήλωσε ο Πανάγος. Αφού δεν ήξερε τίποτα ο Πανάγος. Καλή δικαιολογία. Άλλα πράγματα τα ξέρε να τα κάνει ο Πανάγος. Όλα εμείς πρέπει να τα φροντίζουμε. Όλα. Εμείς να τρέχουμε, εμείς να δηλωνόμαστε. Έμεινες έγκυος. Πάρε το χάπι, κλείσε κρεβάτι. Και ποιος νοιάζεται μωρέ για την καημένη την κοπέλτσα που είναι και το θεοσεβούμενη. Ποιος. Καλά, θα σου πω. Πόσο μηνών είναι η Μαρία? Γιατί μωρέ, θες να τα σημώσεις. Εσένα τι σε νοιάζει. Ναι, αν είναι 5 μήνες παντρεμένη. Και τι έγινε. Μη μου πεις ότι έγινες κι εσύ ένας βρώμικος ηθικολόγος, δεν μπορούσα να είχαν κάνει κάτι νωρίτερα. Ναι, αν εμένα όμως ο Πανάγος μου είχε πει τι? ότι την πρώτη νύχτα του γάμου τους κοιμηθήκανε 5 φορά μαζί. Είπε ο Πανάγος μου τέτοια πράγματα, αν το πιάσω στα χέρια μου. Καλά τώρα, συγγνώμη κι εσύ. Είναι και εκείνος αφαιρεμένος. Και εσύ πιστεύεις ότι λέει τόσα προσωπικά σας πράγματα στο πρώτο τυχόντα, μωρέ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, δεν είμαι ο πρώτος τυχόντας, είμαι ο καλύτερος του φίλου. Μου έχει εμπιστοσύνη και μου τα διηγείται όλα, με λεπτομέρειες. Μάλιστα, μου ζητάει και τις συμβουλές, γιατί είμαι μεγαλύτερος και έχω πείρα. Έχει πείρα, λέει. Εσύ ξέρεις. Τι λέει. Για πάμε άλλη μια νεροκριτησιό. Γιατί είμαι μεγαλύτερος και έχω πείρα. Δεν θα το σχολιάσω. Ποιος είναι, Ανοίξτε, αστυνομία. Τι, αστυνομία. Εσείς, πάλι εσείς. Γιατί πάλι εγώ? Α, νόμιζα ότι σας από προηγούμενο. Το προηγούμενο, ρε. Η κυρία από την ασφάλεια. Το βλέπεις αυτό? Ναι. Είμαι υπαξιωματικός της αστυνομίας εγώ, ρε. Ωραία, Α, μάλιστα. ναι. Το βλέπουμε. Και τι θέλετε? Πρέπει να ψάξουμε το σπίτι. Α, οι συνάδελφοί σας έψαξαν πριν από 5 λεπτά. Τα βρήκαν όλα μια χαρά. Αυτό δεν έχει καμία σχέση. Άλλωστε είμαστε δύο διαφορετικά σώματα. Εντάξει. Ναι, Λοιπόν. είσαστε καχύποπτοι. Και θέλετε να δείτε μήπως οι προηγούμενοι ξεχάσανε κάτι. Έπειτα, ίσως έρθει η εφορία να ελέγξει. Έπειτα, ίσως έρθει να ελέγξει η στρατιωτική αστυνομία. Έπειτα, ίσως έρθει να ελέγξουν οι ειδικές δυνάμεις του ναυτικού. Μην αστείευεστε. Καθίστε στο πλάι και αφήστε με να κάνω τη δουλειά μου. Εντάξει. Καλά σου λέει αγάπη μου κύριε αστυνόμος. Σας παρακαλώ πολύ όμως κύριε αστυνόμε, να πάτε να ψάξετε κι αλλού. Στις επιχειρήσεις που πληρώνουν και δεν πληρώνουν τις υπερορίες. Στον κόσμο που μένει έξω από τα σπίτια του, που τους διώχνουν. Τους λεγόμενους τραπεζίτες. Αυτούς να υποθέσω, δεν πάτε να τους ελέγξετε, έτσι δεν είναι. Όχι, όχι, δεν επιτρέπεται να μιλάς έτσι. Και Εσύ για άμα αυτούς, βγάλω το παπούτσι. και για αυτούς δεν είναι ευχάριστο, έτσι δεν είναι κύριε υπαξιωματικέ. Και εσάς δεν σας αρέσει να κάνετε έρευνες στα σπίτια για τα αφεντικά των σούπερ μάρκετ. Συγγνώμη. Πείτε της γυναίκας μου ότι η αστυνομία βαρέθηκε να δίνει διαταγές από εδώ και από εκεί με τη σφυρίχτρα. Συγγνώμη. Θα μπορούσατε να το επαναλάβετε αυτό? Ναι, είπα πως δεν είσαστε παιδιά του λαού, όπως λέει και το κουβέ, ότι είσαστε δικαστικοί κλητήρες της Θα σας ευθυσίας. φέρω τους κυροπέδες. Κυροπέδες γιατί? Περίβηση αρχίζουμε, χαμένε. Τι περίεργηση μωρέ, συνάδελφός σας το είπε πριν από λίγο. Ότι αισθάνεστε σαν δικαστικοί κλητήρες της άρχουσας τάξης. Εμείς, οι αστυνομικοί. Όχι, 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 όχι. Είπε εμείς της αστυνομίας. Α, έτσι. Αν αυτοί της αστυνομίας αισθάνονται σαν μπάτσι, αυτό είναι άλλη υπόθεση. Άλλη φορά όμως να προσέχετε τα λόγια σας. Εντάξει. Μάλιστα, μάλιστα, θα προσέχω. Και άλλο, πως ανεξάρτητα είναι μεταξύ τους τα ανεξάρτητα σώματα. Πολύ εξώπιτα ξεσηκάψεις όλες. Τι έπαθε τούτη εδώ? Λίγο και πριν, ένα συνάδελφό σας ήθελε να ψαχουλέψει την κοιλιά και έπαθε σοκ. Θα ψαχουλέψω την κοιλιά. Για να δούμε μέσα, μήπως έχει κάποια σαφούρα με ρίση ή μαχαρόνι αντί για παιδί. Κάντε τη δουλειά σας, ψάχτε του. Είναι μια μικρή εργάτρια, εδώ όλα επιτρέπονται. Δεν είναι η τάδε κόμισα, η γυναίκα του επιχειρηματία για να βρείτε τον πελάτη μόλις την αγγίξατε. Εμπρός, κανένας κίνδυνος. Πλησιάστε, κανένας κίνδυνος για ένα τίμιο μας πάτημα. Ακούστε, σταματήστε. Μας προκαλείτε. Εντάξει. Υπερβάλλεις. Σταμάτα λίγο και εσύ. Και εσύ καημένη, ξέρεις και τους άλλους από τον Αγιο Γιώργη. Τσίριξε λίγο το σιγά. Να φωνάξουμε το περιβολικό. Το στενοφόρο. Ναι. Θα σας πεθάνει η καημένη γυναίκα και εκτός αυτού κινδυνεύει να χάσει και το παιδί, αν είναι πρόωστο και τόσο. Πολύ σωστά. Βλέπεις πως άνθρωπος είναι ο κύριος υπαξιωματικός. Σου είπα να φωνάξουμε στον χώρο. Κι εγώ σου είπα ότι για να σε πάρει το στενοφόρο πρέπει να είσαι τουλάχιστον 2 μήνες νωρίτερα δηλωμένη όσο το κρεβάτι. Αλλιώς πεθαίνεις στη μεταφορά. Εδώ να, το ασθενοφόρο που φωνάξαμε για τη γυναίκα του κάτω ορόφου και αυτή δεν αισθανόταν καλά.
Έλα τον βάλτε ένα χεράκι να την φορτώσουμε κι αυτή. Και κάντε το κόπο. Δεν θέλω να πάω στο νοσοκομείο, δεν θέλω. Δεν θέλει να πάει στο νοσοκομείο, δεν θέλει. Το ακούτε και μόνο σας. Τον άντρα μου θέλω, τον άντρα μου, πού σε Πανάγο. Βλέπετε τον άντρα της θέλει. Αλλά εκείνος ο έρμος δουλεύει νυχτερινή βάρδια. Λυπάμαι. Χωρίς τη συγκατάθεσή του δεν αναλαμβάνει τέτοια ευθύνη. Μάλιστα, δεν αναλαμβάνει. Α, δεν αναλαμβάνετε έτσι, Αναλαμβάνετε όμως την ευθύνη να πεθάνει εδώ πέρα. Και ίσως και το παιδί. Πρόστο και το Μα γιατί τέλος πάντων στο νοσοκομείο. Μα στο νοσοκομείο μπορούν να τη σώσουν, κυρά μου. Πρόστο και το στόπα. Δεν πολύ πρόωρος. Τι αισθανόμαι. Με τις λαπίδες που έχεις στον δρόμο μέχρι να φτάσει στον Αγιάννη να βγει στην 111. Θα γεννήσει μέσα στον αφόρο. Πώς θέλετε λοιπόν να σώσετε ένα πενταμινίτικο. Αυτό θα γίνει. Προφανώς δεν έχετε ιδέα για τις πρόοδους της ιατρικής σήμερα. Δεν έχετε ακούσει τίποτα μωρέ για γέννηση μέσα σε θερμοκηπίδα. Μα γίνεται να γεννηθεί ένα πενταμινίτικο σε μια θερμοκηπίδα. Ακριβώς, έλα τόσο τα πιο καλά μου. Γίνεται. Αλήθεια, μου φαίνεται πως κινδυνεύετε να πεθάνετε από πνευματική πείνα. Όχι μόνο πνευματική, πιστέψτε με. Ζείτε σε άλλο πλανήτη. Δεν έχετε ακούσει μωρέ τι απίθανα μηχανήματα έχουν εδώ στην Πάτρα, στην γυναικολογική κλινική. Πριν από 5 μήνες ήμουνα εκεί υπηρεσία και είδα με τα ίδια μου τα μάτια. Μέχρι και μεταμοσχεύσεις κάνουν. Τι είδες μεταμοσχεύσεις. Πρόλαβε και το. Πήρα το παιδί από την κοιλιά της γυναίκας 5 μηνών και το μετέφερα στην κοιλιά μιας άλλης. Στην κοιλιά. Πού αλλού. Θεσσαλονίκη. Το βάλανε, το μεταφέρανε, το μεταφυτεύσανε και μετά από 5 μήνες, τώρα τον πέρασε ένα μήνα. Γεννήθηκε ένα όμορφο και υγιές μωρό. Δεν θέλω, δεν θέλω. Δίκιο έχει, κι εγώ. Ούτε στις αδερφές μου δεν θα έδινα να γεννήσω τα παιδιά μου. Δεν θέλω, δεν δίνω τη συγκατάθεσή μου. Τέτοιος. Το ακούτε και μόνος. Δεν θέλει να δίνει τη συγκατάθεσή της. Λυπάμαι. Αλλά πρέπει να την αφήσουμε εδώ. Τότε θα δώσω εγώ τη συγκατάθεσή μου. Όλα και όλα. Εγώ δεν θέλω να έχω ευθύνη μετά για άνοιγση παροχής βοήθειας, γιατί έτσι κάνατε και μετά θα φορτώνετε όλα στην πλάτη των αστυνομικών. Εντάξει. Καλή και αυτή η προθυμία σας κύριε αστυνόμο, σας ευχαριστούμε. Πρώτα μας κάνετε άνω κάτω, μετά θέλετε να μας περάσετε βραχιολάκια. Συγγνώμη, χειροπέδηση θέλω να πω. Και τώρα θέλετε να μας κουβαλήσετε με το στενοφόρο. Λοιπόν να σας πω κάτι. Αφού δεν μπορούμε να ζήσουμε ήσυχα όπως θέλουμε, αφήστε μας τουλάχιστον, σας παρακαλώ πολύ, να πεθάνουμε όπως τον άνεμο θέλουμε. Ακριβώς. Δεν μπορείτε να πεθάνετε όπου θέλετε. Το περάσαμε. American Bar. Ακριβώς, θα πεθάνουμε και χωρίς ο νόμος. Κρατήστε τη γλώσσα σας. Δεν είπατε, δεν είπατε. Εντάξει. Ηρέμησε, Βασίλη, ηρέμησε. Έλα να τα βάλω ένα χεράκι γιατί πάμε κάτω. Να φωνάξουμε το ασθενοφόρο. Όχι, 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 καλά είναι και έτσι. Μαρία, έτσι μαράκι. Ναι, καλά είναι έτσι, όχι. Βγείτε μια στιγμή έξω η κοπέλα, εκεί είμαστε κοντοί. Βγαίνουμε. Ωραία γάμο, ήταν ανάγκη να έρθει τώρα το κολλά στενοφόρο. Το ξέρα πώς θα τελειώσει έτσι, το ξέρα. Τι θα κάνουμε στο νοσοκομείο όταν δουν πως οι μέγκες με ρύζι και μακαρόνια. Μαρία, δεν θα προλάβουμε να πάμε στο νοσοκομείο, δεν θα προλάβουμε. Σωστά, δεν θα προλάβουμε, θα μας έχουν συλλάβει νωρίτερα. Τι θα κάνουμε. Σταμάτα μου, θα σκλάψει. Ωραία, ηρέμησε. Οι νοσοκόμοι είναι καλοί άνθρωποι. Είναι οι δικοί μας. Σίγουρα θα μας βοηθήσουν. Δεν είναι δικοί μας και μας καταγγείλουν. Δεν θα μας καταγγείλουν. Δεν θα μας καταγγείλουν. Δεν θα μας καταγγείλουν. Ρόζα μου, γλιστράει σακούλα. Με πήρε το ζουμιά. Τράβα και πάνω, τράβα. Μην πιέζεις τόσο, Παναγία μου. Έσπασε σακούλα με τη σακούλα. Τι θα κάνουμε. Ηρέμησε. Τι συμβαίνει. Σπάστε τα νερά. Δεν τρέχουνε. Έρχεται το παιδί, έρχεται. Ήρεμα. Ήρεμα. Αφήστε με εμένα μια στιγμή. Όχι, καλά είναι κύριε αστυνομική, έτσι ήρεμα. Τι είναι αυτά μωρέ. Σπάσε τα νερά της. Μου τρέχουνε. Μου τρέχουνε. Περιμένετε, να πάρω μια ζακέτα και να το πιω μαζί σας. Εσύ να κάτσε εδώ που είσαι. Από εκεί αμέσως θα βρεις κοντά. Αυτό είναι γυναικείες δουλειές. Άρα και καμιά πατσάβολα τη χάμου να σκουπείς τα νερά, μην τσακιστεί κανένας. Να έρθεις κοντά, μη χάσεις. Ορίστε. Να πάρω μια πατσαβούρα και να καθαρίσω. Αυτό είναι αντρική δουλειά. Μπράβο. Τι γίνεται. Για δες αναστάτωση.
Ποιος ξέρει πώς θα το πάρει ο Πανάγος μόλις γυρίσει από τη δουλειά και δει πως ξάπνου έγινε πατέρας. Πάει, θα του έρθει κόλπος, θα τα τεινάξει. Πρέπει να μιλήσω οπωσδήποτε μαζί του και να τον προετοιμάσω σιγά σιγά για την ευτυχία του. Τι περίεργα που μυρίζει. Σαν ξύδι. Πα. Σαν σαλαμούρα. Δεν το ξέρα πως πριν γεννηθούμε κολυμπάμε μέσα σε σαλαμούρα με ελιές. Ελιά, σαλαμούρα. Να φεύγουν. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Τι είναι αυτό? Κι άλλη ελιά. Εάν η προέλευσή τους δεν ήταν λίγο ανεξήγητη θα τις έτρωγα αμέσως. Δεν φτιάχνω καμιά καναβουρόσπα. Το νερό είναι κιόλας στη φωτιά. Θα ρίξω μέσα 2 κύβους, ένα κρεμμύδι. Ξέρα. Ούτε κύβοι υπάρχουν με την ανεκρόκοπη, ούτε κρεμμύδια. Βασίλη, Ρόζα, είναι κανένας εδώ? Καλώς το Πανάγο. Πώς δεν την ώρα από εδώ, ρε? Άσε, Βασίλη, θα σου εξηγήσω αργότερα τι συμβαίνει. Μήπως ξέρεις που είναι η γυναίκα μου? Ναι, Πήγα ναι, σπίτι, ναι. τα βρήκα όλα ανοιχτά και δεν είναι κανένας εκεί. Η γυναίκα σου ήταν εδώ. Έφυγε πριν από 5 λεπτά με τη Ρόζα. Έφυγε και πού πήγε? Να μωρέ, ξέρεις, είναι κάτι γυναικοδουλειές. Γυναικοδουλειές. Τι γυναικοδουλειές, ρε παιδάκι? Ηρέμησε μωρέ, ηρέμησε. Όταν λέμε γυναικοδουλειές, πάει να πει ότι είναι δουλειές που δεν πρέπει να μας ενδιαφέρουν εμάς. Εμείς πρέπει να ενδιαφερόμαστε μόνο για τις υποθέσεις των αντρών. Κατάλαβες τώρα? Τι θα πει ρε να μην με ενδιαφέρουν? Με ενδιαφέρουν και με παραενδιαφέρουν μάλιστα. Και σε παραδιαφέρουν, Και γιατί δεν ενδιαφέρθηκες να κλείσεις ένα κρεβάτι τουλάχιστον 1 μήνα πριν όπως συνηθίζεται? Ένα κρεβάτι. Τι κρεβάτι, παιδί μου, να το κάνω τι? Βέβαια, αυτά είναι γυναικείες υποθέσεις. Τους αφήνουμε το φάκελο με το μισθό και τους λέμε βόλεψε τα. Τους κάνουμε έρωτα και τους λέμε πάρε το χαπί. Τις γαστρώνουμε και βολέψου. Τι είναι αυτά που λες, παιδάκι? Τι είναι αυτά που λέω? Λέω ότι πραγματικά είμαστε πολύ αδιάφοροι, ρε. Και εμείς με τη σειρά μας γινόμαστε εκμεταλλευτές. Εντάξει, σύμφωνοι. Αλλά τι σχέση έχουν όλα αυτά με το ότι η Μαρία αφήνει ορθά ανοιχτό το σπίτι και εξαφανίζεται χωρίς να αφήσει ούτε ένα σημείωμα, αδερφέ? Και γιατί να αφήσεις σημείωμα αφού σου να πάρει στο εργοστάσιο? Αλήθεια, γιατί γύρισες τέτοια ώρα? Κάναμε στάση εργασίας. Αυτοί οι κερατάδες μας ακρίβηναν το εισιτήριο 30%. Καταλαβαίνεις? Και. Τι χαίρε. Κάναμε στάση εργασίας. Τι ωραία γιορτή! Τι ωραία επιχείρηση! Με συγχωρείς. Αλλά όλα αυτά για μένα θεωρούνται ενέργειες των εξτρεμιστών. Σκοπό έχει να παίξουν το παιχνίδι της αντίδρασης. Βέβαια, είμαι σύμφωνος κι εγώ και το είπα μάλιστα στους άλλους συντρόφους. Είναι πλακία που μαζευόμαστε εδώ πέρα και κάνουμε αυτή τη φασαρία για να μας κατεβάσουν το εισιτήριο. Δεν πρέπει να δεχτούμε την αύξηση με τίποτα. Καλά, μιλάω σοβαρά. Ακού και να μην δεχτούμε την αύξηση. Όχι μόνο αυτό, η εταιρεία πρέπει να πληρώσει ολόκληρο το εισιτήριο. Αλλά και τις ώρες που κάνουμε στο τρένο. Γιατί τις ώρες εκείνες, κυριέ μου, δεν κάνουμε τουρισμό. Σηκωνόμαστε 2 ώρες πιο πριν και γυρνάμε σπίτι 2 ώρες μετά. Πάντα γι' αυτό. Δεν σου πω, ρε. Μήπως μίλησες με εκείνο τον αστυνομικό από την ασφάλεια? Με ποιον? Εκείνη την κοπέλα, την αριστερή. Εκείνη που μιλάει ξαναμένα και ασυνείδητα όπως εσύ. Που λέει ότι πρέπει να ξεσηκώνουμε τα πάντα από τα σούπερ μάρκετ. Πού θες να την ξέρω, μωρέ? Να σου πω, δεν είναι και άσχημο αυτό το πράγμα. Τι είναι? Αλήθεια, έπακες από εκείνο το κουτί. Γιατί δεν έπρεπε? Με συγχωρείς, φιλαράκια, αλλά πεινούσα με κοψιλόρδα. Χωρίς λεμόνι. Γιατί έπρεπε να βάλω και λεμόνι? Δεν ξέρω, μπορεί. Είναι καλό όμως. Κάνει να δοκιμάσω, το περίμενα χειρότερο. Πολύ καλό. Ωραία. Να ανοίξω και κάνα άλλο κουτί. Κάτσε, περίμενε μισό λεπτό. Άλλο κουτάκι. Να το. Για δοκίμασε κι αυτό. Δεν είναι και άσχημο. Τι είναι? Είναι καινούργια σπεσιαλιτέ. Είναι φαΐ για σκυλιά και για γατιά. Φαΐ για σκυλιά και για γατιά, μωρέ. Είσαι τρελός, παιδάκι μου. Όχι, είμαι ένας εκκεντρικός. Ένας καλοφαγάς. Περίμενε μισό λεπτό. Δοκίμασε κι αυτό. Θα κάνω το σταυρό μου πρώτα. Κάνε 2 σταυρούς, όχι μόνο ένα. Και ορίστε. Να σου πω, δεν είναι και άσχημο. Τι είναι? Είναι καινούργια σπεσιαλιτέ. Είναι σούπα από καναβούρι για καναρίνια. Καναβούρι για καναρίνια, ρε Βασίλη. Είναι κινέζικη σπεσιαλιτέ.
Ο Καναβούρη εδώ που τα λέμε λιγάκι σκληρό. Και κολλάει και στα δόντια. Τι περίμενες, Καναβούρη είναι. Μήπως το πιλάφι που μπαίνει ανάμεσα στα δόντια είναι καλύτερο. Ποιος έπαιγε την ελιά που ήταν εδώ? Εγώ, γιατί δεν έπρεπε. Όχι και δεν έπρεπε. Ίσα ίσα που ήταν ελιά της γυναίκας σου. Κοίτα, μη σε νοιάζει ούτε για το φαγητό του νεογέννη του παιδιού σου. Τι είναι αυτό που λες, παιδάκι μου? Η ελιά της γυναίκας μου, το νεογέννη το παιδί. Ναι, ρε, γιατί δεν ξέρεις ότι όταν κάποιος γεννιέται, ξέρεις εδώ στη Σαλαμούρα ότι μετά θα κάνετε Καλά, καλά, ας τα αφήσουμε αυτά για αργότερα. Θα φτάσουμε εκεί σιγά σιγά. Περίμενε, παιδί μου. Σύνεσαι, μου φαίνεται δεν είσαι στα καλά σου. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Γιατί ρε, εσύ τα λες καλύτερα. Που θες η εταιρεία να μας πληρώνει ολόκληρο το εισιτήριο. Μήπως θέλεις και κανένα επίδομα για να κάνεις έρωτα? Γιατί με το σεξ δυναμώνουμε και αποδίδουμε περισσότερο. Γιατί δεν κατάλαβα. Ζωή είναι αυτή, μωρέ, η κόλαση. Ό,τι και έσκατε ζωή, ένα σπίτι λίγο πολύ βλέπεις όλοι το. Μερικοί έχουν ως και αμάξι, τηλεόραση, ψυγείο. Τι να το κάνω εγώ, το αμάξι, το ψυγείο, την τηλεόραση, όταν να πάρει ευχιά ιδιάζω για τη ζωή που κάνω. Μια ζωή καλογυμνασμένης μαϊμούς. Συγκόλληση, χτύπημα. Συγκόλληση, χτύπημα. Χτύπημα, συγκόλληση. Είναι να ξερνάς. Σου μολύνανε τα πάντα, ρε. Σου μολύνανε την ατμόσφαιρα, τα ποτάμια. Η θάλασσα σου την κατάρτισε έναν υπόνομο. Τη σχέση με τον κόσμο, τον έρωτά σου. Μην μιλήσω για το φαΐ που τρως. Όχι για το φαΐ που τρως, για να μουρώσουμε μια χαρά σου πεσέ. Και κοίτα να δεις, όλα πάνε από το κακό στο χειρότερο. Κοίτα γύρω σου, παιδί μου. Εργατικά ατυχήματα, ύποπτες στοχεύσεις, τρομοκρατία. Ναι, εσύ όμως, αν αντί να αντιδράσει, έτσι έδινες προσοχή σε αυτό που ονειρεύεται η γυναίκα σου τη νύχτα, ότι είναι αμαρτία να παίρνει το χάπι. Και πραγματικά η Μαρία δεν παίρνει το χάπι. Και πραγματικά εσύ που το ξέρεις, ποιος το πήρε? Ποιος δεν μου το πήρε? Έχει ένα κουσούρι καψερί και δεν μπορεί να κάνει παιδιά. Είναι άχρηστο να το παίρνει. Εσύ έχεις κουσούρι Πανάγο στον εγκέφαλο. Η γυναίκα σου μια χαρά είναι, ρε. Και όσο για παιδί, έχει κιόλα. Εδώ έχω κουσούρι. Έχει παιδί, από πότε? Τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε μπορεί να έχει γεννηθεί. Γιατί εσύ δεν ήξερες ότι είχε κοιλιά. Μη λες βλακίες, γιατί φασκιωνόταν. Μη λες βλακίες. Αλλά η Ρόζα η δικιά μου την ξεφάσκωσε και τότε να της πετάχτηκε μια κοιλάρα 9 μηνών. Μπορεί να φαινόταν και τέτοια. Πες μου σε παρακαλώ, με κοροϊδεύεις? Ούτε στον ύπνο σου είναι τόσο σίγουρο που αν θες να μάθεις, κόντεψε να γεννήσει εδώ γιατί σπάσαν τα νερά. Κοίτα το μάθεις εγώ. Έτσι, κόντεψε να γεννήσει εδώ και εσύ, να φανταστώ. Μάζεψε τα νερά, Ναι, καλύτερα θα ήταν να πούμε Σαλαμούρα, ίσως με κάποια ελιά. Να, εκείνη που έφαγες εσύ. Λοιπόν, Γιάκου, σταμάτα το δούνε. Θέλω να μάθω επιτέλους που είναι η γυναίκα μου. Στόπα. Στην δεν ξέρω. Και δεν ξέρεις. Να Πώς να ξέρω, ρε, άμα την είχες δηλώσει, θα ξέραμε. Αλλά έτσι όπως τα έκανες, το μωρό μπορεί να γεννήθηκε Βασιλάκη. το φτωχούλι μου στο αμάξι. Βασιλάκη. Ανάμεσα σε όλες αυτές τις ελιές. Σταμάτα το δούλεμα. Λοιπόν, και αυτή η μανία σου να παριστάνεις τον πνευματώδη και να κοροϊδεύεις σε σοβαρά ζητήματα πραγματικά μου τη δίνει. Λοιπόν, πες μου που είναι η γυναίκα μου, μη σου δώσω. Σούπα, δεν ξέρω. Πήγανε σε εκείνο εκεί το πράγμα, πώς το λένε. Στο γυναικολογικό κέντρο. Στο γυναικολογικό κέντρο. Ναι, ρε, πως φαίνεται ότι δεν ξέρεις τίποτα για τον πρόωρο και το κάτσε ρε να σου εξηγήσω. Όχι, δεν θέλω να κάτσω. Κόφτω, δεν με νοιάζει καθόλου. Θέλω να μάθω επιτέλους πού είναι αυτό το γυναικολογικό κέντρο. Έχεις τηλεφωνικό κατάλογο? Όχι, δεν έχω. Αφού δεν έχω τηλέφωνο, ρε. Έτσι να το ξεφυλίζω. Για να βλέπω ποιος μένει στο πλακουμάρι. Ξεκουμπήσου και πάμε κάτω στον μπαρ, εκεί σίγουρα θα έχει. Ναι, πάμε να τηλεφωνήσουμε στο γυναικολογικό κέντρο. Τώρα που το θυμήθηκα, ο γυναικολόγος είναι στο Ρίο. Μα το Ρίο είναι στην άλλη μεριά της Πάτρας. Δεν θα είναι 20 χιλιόμετρα από εδώ. Και γιατί πήγα τόσο μακριά? Δεν θέλω να ξέρω. Γρήγορα, γρήγορα. Μαρία, έλα μέσα και κλείσει την πόρτα. Βασίλη, Είναι εδώ. αγάπη μου, λιοντάρι μου. Το λέω καμιά φορά, το αρέσει και έτσι. Ρε Γαϊδούρη, τι ώρα να είναι? Μισή λείπουμε παραπάνω από 4 ώρες. Όχι, να δω μην είναι εδώ. Όχι, πράγματι λείπει. Ούτε που κοιμήθηκε ο καημένος μου. Ορίστε, μίστε με για όλα. Τι με έπιασε και σ' άκουσα. Να τώρα, βλέπεις τι κάναμε. Σταμάτα μου, ρε, πια να κλαψουρίζεις. Δεν βαρέθηκες αυτή την κρίνια. Όλα πήγαν υπέροχα. Είδες, εγώ μόνο χρειάστηκε να τους πω, ακούστε παιδιά, η κοπέλα από εδώ δεν είναι έγκυος. Έχει στη κοιλιά της κλεμμένα πράγματα. Είδες εκείνος ο κλάνος τι μας είπανε, ειδικά εκείνος ο κύριος ο μεγάλος, ο Ιάσονος. Σουρίτσα, μπράβο, καλά τους κάνανε. Αυτοί οι τύποι του σούπερ μάρκετ είναι όλοι τους απατεώνες.
Είδες, προσφέρθηκαν και μας βοήθησαν και από πάνω. Και εσύ είχες ένα τόσο άγχος αν δεν μας καταγγείλει. Εγώ μην έχω. Εντάξει, ποιος έπαιρνε το πούτυρο. Α, όχι, εδώ είναι. Περίμενε να πακέτο ρύζι να σου μαγειρέψω. Κάτσε, περίμενε. Εδώ κοίτα. Πράγματι. Έχω παντρευτεί έναν αφαιρεμένο. Αυτός μαγείρεψε το σώπα από καναβούρι. Ό,τι ανοησία και να του πασάρω θα το πιστέψεις. Μπράβο. Τώρα, από εδώ και πέρα θα σου πω εγώ τι θα μαγειρεύω. Για μένα δεν χρειάζεται καθόλου να μαγειρέψεις, αλήθεια σου λέω. Δεν έχω διόλου όρεξη. Το στομάχι μου έχει κλείσει τελείως με όλα αυτά. Θέλω επιτέλους να ξεφορτωθώ αυτά τα πακέτα με τα μακαρόνια και το ρύζι. Δεν έχω σκοπό να τα κουβαλάω μια ζωή κάτω από τη φούστα μου. Θα τα ξεφορτωθείς, ρε μαλάκι. Αφού το είπαμε. Τώρα. Αλλά όχι εδώ. Γιατί? Θα τα πάμε απέναντι στην αποθηκούλα. Εκεί θα πάμε και αυτά που έχουμε κρυμμένα κάτω από το κρεβάτι ακόμα. Έλα, βοήθησέ με να φτιάξω μια ωραία στρογγυλή κοιλιά παραπάνω από τη δικιά μου. Θα πάμε και αυτά που έχουμε όλα κάτω από το κρεβάτι. Εκεί θα είναι σίγουρη κρυψώνα. Και πού είναι αυτή η αποθηκούλα? Απέναντι μου, ρε, στο δρόμο. Εκεί έχουμε λίγα λαχανικά. Η πεθερά μου βάζει ένα κήπο για το σπίτι, κατάλαβες. Αν τα πάμε εκεί θα είναι σίγουρη κρυψώνα. Όχι. Όχι. Ντάνι, δεν σε βοηθάω άλλο. Σχόραμε, αλλά δεν μπορώ. Είμαι μέχρι εδώ με τις τρελές σου ιδέες. Θα τα αφήσω όλα εδώ. Ούτε μακαρόνια θέλω, ούτε ρύζι, ούτε τίποτα. Καλά. Όπως θες. Είσαι χαζή. Πώς την είμαι χαζή, Και δεν μου λες εσύ, κυρία Κοκοβίκου, που είσαι έξυπνη. Τι θα πω μωρέ στον άντρα μου μόλις γυρίσει και με δει χωρίς κοιλιά και χωρίς παιδί? Γι' αυτό μου αρέσει και ασπέστο τόση ώρα, ντε. Θα του πούμε ότι είχες ένα μαγκάστη. Ανεμού. Γκάστη. Ναι, ρε εσύ Μαρία. Συμβαίνει καμιά φορά. Κι εγώ το παθαίνω. Παχαίνω. Νομίζω ότι είμαι έγκυος. Τελικά, αέρας. Έλα, μόνο αέρας. Και πώς μου ήρθε εμένα αυτό? Με μια φορά θα είναι σαν να τον έχεις κορυδέψει κιόλου. Δεν θέλω να βάλω λάδι στη φωτιά, αλλά άλλοι πόσες φορές μπορεί να σε έχει κορυδέψει εκείνος. Μου λες τέτοια τώρα και εκνευρίζομαι. Λοιπόν, άκουσέ με. Ναι. Έχετε νου στη κατσαρόλα. Σε 10 λεπτά είμαι πίσω. Να σου πω, το παίζεις και έξυπνη τόση ώρα και μου κάνεις και μαθήματα. Πάρε και μερικές σακούλες να τα πας μια και καλή αντί να παίζεις αυτή την κομμωδία της γκαστρωμένης που πάει και έρχεται. Εγώ δεν είμαι τόσο χαζή όσο εσύ, παιδάκι μου. Έλα εδώ να δεις, έλα. Πάλι χαζή. Γεια. Το βλέπεις αυτό εκεί κάτω? Ξέρεις τι είναι? Αυτοκίνητο της αστυνομίας. Γιατί νομίζεις ότι την έχουν μέσα εκεί μεσημεριάτικα τέτοια ώρα στημένη? Φυλάνε και τις γυναίκες, ρε, που πήγανε σήμερα στο σούπερ μάρκετ και τρέχουν τώρα πέρα εδώ θες τις τρελές με τις σακούλες για να τις κρύψουνε. Έλα να δεις, κοίτα και κάτω. Η Μαρία από το τρίτο πάτωμα. Είναι κι αυτή ο έγκυος. Ωρε γαμώτο. Μας κλέβουν τις ιδέες οι κάργες. Να δεις, σε λίγο και τα σκυλιά θα κυκλοφορούν και στρωμένα. Και οι βλάκες οι άντρες μας με καμπούρες στην πλάτη. Ωραία. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Το σκέφτηκα καλύτερα. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Άντε, ντε. Επιτέλους, ξύπνησε μέσα της ο Τζεκεβάρα. Πάμε. Μόνο αυτό μας έγινε. Άρχισε να βρέχει. Ήτανε τα φώτα. Ακόμα να βρούμε το τηλεφωνικό. Δεν περπατάω. Πώς εδώ ήταν. Ωραίος τούλος είσαι, να παραδέσουμε εσύ του δυο μου. Άψε ένα δυνατό θόρυβο. Ωραία, εκεί κάτω είναι ένα φορτηγό. Όχι, έχει δύο, έχουν τρακάρει. Επόμενο είναι. Μετέτε για να προκύψει στον πληστερό δρόμο και μπαμ. Κοίτα ρε τι γίνεται εκεί πέρα. Πίσω! Δεν σας κάνουν τόσα δυστυχήματα που γίνονται στο εργοστάσιο, πρέπει να έρθετε εδώ να δείτε κι άλλα. Τι βλέπουνε τα μάτια μου. Η κυρία όμορφη αστυνομικός. Βλέπεις λοιπόν που εμείς οι δύο συναντιόμαστε κάτω από τις πιο δύσκολες συνθήκες. Α, εσείς είστε. Βλέπετε τι δουλειά κάνουν εμείς οι αστυνομικοί. Ω, Παναγία μου, τι κάνουν αυτοί που πάνε πάμε στο ύψωμα. Εσείς εκεί στο ύψωμα, γυρίστε πίσω. Λοιπόν, και εσείς δρόμο στις δουλειές σας. Δεν σας φτάνουν τα δυστυχήματα. Κυρία αστυνόμε, κοιτάτε τι γράφει εδώ. Σόδα. Αυτό δεν είναι υλικό που εκρήγνεται. Το ξέρω, αλλά αυτό το γράφει μέσα. Αυτό το γράφει απ' έξω. Για να δούμε όμως τι έχει μέσα. Πάντα καχύποπτη, κυρία αστυνόμε. Αυτά είναι αυτοκίνητα διεθνών μεταφορών. Το βλέπετε, το γράφει και εκεί. Τι, μεταφορές εξωτερικού. Αυτά τα αυτοκίνητα περνάνε από πολλούς ελέγχους. Και δεν είναι δυνατόν να γράφουν ψέματα απ' έξω. Αυτό το υλικό δεν πρόκειται να εκραγεί. Λοιπόν, τα σακιά που με τόση φροντίδα προφυλάξαμε την καταστροφή, κάθε άλλο παράκαυστική σόδα περιέχουν. Αυτό εδώ έχει ζάχαρη.
Αυτό εδώ έχει ζάχαρη. Αυτό έχει ζάχαρη, αυτά ρύζι και εκείνο εκεί κάτω έχουν στάλευρο. Βασίλη, πράγματι ζάχαρη είναι. Α, τους άδειους. Και για πού προορίζονταν αυτά? Ένα φορτίο για την Αλβανία και κι άλλο για τη Βουλγαρία. Αλλά είναι εντάξει αφού περνάνε τόσους ελέγχους, εσείς δεν το είπατε. Λοιπόν, υπάρχει πάντα Θεός που νοιάζεται για τους απατεώνες. Αλλά εδώ βλέπει κανείς καθαρά τι καθαρμάτα που είναι οι βιομήχανοι. Εξαφανίζουν τα τρόφιμα από τα καταστήματα και μας λένε ότι αυτή την εποχή υπάρχει έλλειψη τροφίμων. Και εδώ βλέπουμε που πραγματικά πάνε τα τρόφιμα. Δεν τους φτάνει που βγάζουν στο εξωτερικό τα χρήματα που κερδίζουν από τη δουλειά μας, αντί να τα μετρούν εδώ για να υπάρχει δουλειά. Τώρα εξαφανίζουν στο εξωτερικό ακόμη και τα τρόφιμα που εμείς παράγουμε, για να μπορούν να λένε ότι υπάρχει έλλειψη τροφίμων. Και με αυτόν τον κόσμο να ανεβάσουν τις τιμές. Μπράβο αγαπητέ μου. Καλά κάνεις και αγανάκτηση. Η αγανάκτηση είναι το πιο φοβερό όπλο των φουκαράδων. Ευχαριστώ πολύ για το φουκαράζ. Και με το εμπόρευμα τι θα γίνει? Το εμπόρευμα θα επιστραφεί στους νόμιμους ιδιοκτήτες του. Θα του βάλουν βέβαια ένα γερό πρόστιμο, στο οποίο οι βιομήχανοι θα κάνουν τη μία έκθεση πίσω από την άλλη. Με αυτόν τον κόλπο δεν θα πληρώσουν φράγκο. Αυτό δεν το πιστεύω. Ναι, φυσικά ούτε εγώ το πιστεύω. Βλέπετε. Το να το πιστέψω εγώ αγαπητέ μου, μου το απαγορεύει καταρχήν η στολή που φοράω και ο βαθμός που έχω. Με εσάς όμως είναι διαφορετικά. Εσείς δεν το πιστεύετε, γιατί πώς να σας το πω ευγενικά. Το κατάλαβα, γιατί είμαι μαλάκας. Αφού επιμένεις. Παιδιά μου, τι κάνουν αυτοί εκεί κάτω. Παιδιά, μας παίρνουν τα στακιά, πήραν χαμπάρι ότι έχουμε σε ζάχαρη και αλεύρι. Τι κάνετε έτσι και τους κοιτάτε αμέριμνα? Κάτι κάθεσαι, λίγο θα πλακώσουν και οι άλλοι και στο τέλος δεν θα μείνει τίποτα μες στα φορτηγά. Και τι θες να μας παραστήσεις εσύ ρε, τον αστυνομικό? Είσαι πράγματι μαλάκας αγόρι μου. Άξεσαι και εσύ τώρα. Λοιπόν, εδώ δείτε. Τώρα πώς μεταδίδονται οι ιδέες. Ότι θα χαλάσουμε τώρα με τη ζαχαρή μας για μερικά στακιά καυστική σόδα. Τι καυστική σόδα, μωρέ, αφού ξέρετε ότι δεν είναι καυστική σόδα? Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Εγώ ξέρω αυτό που γράφει απ' έξω. Καυστική σόδα. Δεν είναι δικιά μου δουλειά να διαπιστώσω ότι έχουν μέσα τη στακιά. Όσον αφορά αυτό, ο υπεύθυνος είναι ο προϊστάμενός μου που θα έρθει σε λίγη ώρα. Αυτά λέει ο κανονισμός και εγώ σας το έχω πει. Το τηρώ κατά γράμμα. Επίσης ο κανονισμός λέει ότι μοναδικό καθήκον του υπεύθυνου που βρίσκεται στη ζώνη που γίνεται ένα ατύχημα είναι να μεταβεί στο σημείο και να ρυθμίσει την κυκλοφορία. Για δες τον που θέλει. Κοίτα την εκεί. Αυτή η γυναίκα δεν πρέπει να είναι καθόλου στα καλά της. Όχι ρε, εμείς δεν είμαστε στα καλά μας. Καλά ρε, τι μας έπιασε και κουβαλάμε σαν κι άλλα θρεμπόρο. Ξέρεις κάτι, καλοκαίρι να πάρω κι εγώ μερικά από αυτά τα σακιά στο σπίτι. Τι λες ρε, τρελάθηκες? Να γίνεις κι εσύ το ίδιο, σαν και αυτούς τους μισότρελους και τους απατεώνες. Εγώ σου λέω ρε, ότι όλοι αυτοί δεν είναι καν εργάτες, αλλά λούμπεν, σκυλολόι ρε που απεργεί ρε. Σκυλολόι που απεργεί, μίλησε και ο ήρωας της εργασίας. Ώστε Βασιλάκι μου και κάτω αυτοί οι άνθρωποι απεργούν και εσύ δεν απεργείς ποτέ, Φυσικά και απεργώ, όταν είναι απαραίτητο. Δεν είναι το πράγματα όμως που ανήκουν στους άλλους. Γιατί ανήκουν σε άλλους? Ποιος παρήγαγε ρε τα πράγματα αυτά που ήταν μέσα στο φορτηγό? Ποιος έφτιαξε τις μηχανές για να σπείρουν και να ορκώσουν τα χωράφια? Ποιος έφτιαξε από το στάρι το αλεύρι? Εμείς δεν είμαστε αυτοί πάντα. Και τα αφεντικά δεν είναι αυτοί που πάντα κλέβουν τα προϊόντα μας. Τώρα μάλιστα, επειδή ζούμε σε μια χώρα απατεώνων, θα πρέπει να κλέβουμε κι εμείς τώρα. Πάτε σκυλιαλέστε. Ο πιο ωραίος είναι αυτός που κλέβει τα περισσότερα. Όποιος δεν κλέβει είναι μαλάκας. Ξέρεις τι σου λέω εδώ ρε, ότι είμαι πολύ περήφανος ρε που είμαι μαλάκας σε έναν κόσμο απατεώνων και κλεφταράδων. Ξέρεις τι σου λέω εγώ ρε, πλακία και περηφάνεια πάνε πάντα μαζί. Αλλά μιλάς σοβαρά αλήθεια. Τι γίνεται εδώ? Τι συμβαίνει εδώ? Τίποτα. Μόνο που φορτωθήκαμε σαν τα γαϊδούρια για να σώσουμε την πατρίδα. Ρε τι μου τσαμπουνάτε, εδώ κλέβετε. Τι βλέπουνε τα μάτια μου, ο κύριος υπαξιωματικός από την ασφάλεια. Βλέπεις που έρχεται αυτός, αμέσως μετά το προηγούμενο. Εσείς εκεί κάτω, σταματήστε, αφήστε τα σακιά κάτω, αλλιώς πυροβολώ. Ποιος δεν σε δώσει καλή να πάρετε τα σακιά? Τώρα τι μάψαμε, τούτος εδώ είχε ευχαριστώ με τόπο και θα μας στείλει στον Άγιο Πέτρο. Κύριε υπαξιωματικέ, ποια ηρεμήστε λίγο. Ρε σε κάποιος σκοτάφια με το πιστόλι σας και βγήκε καμιά αδέσποτη. Όταν ένας αστυνόμος σκοτάφει κρατώντας πιστόλι, τότε πάντα κάποιος σκοτώνεται. Αυτή είναι η περίφημη τυχαία εκπισοκρότηση που δεν αστοχεί ποτέ. Κάνετε πολύ τον έξυπνο. Σας το έχω ήδη ξαναπεί, εντάξει. Εμείς θέλαμε μόνο να βοηθήσουμε. Δεν χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Αλλά δεν Ο συνάδελφός σας μας είπε να βοηθήσουμε. Αυτή εκεί κάτω τη βλέπετε που κοιτάει, που είναι στον τόπο του δυστυχήματος, που προσέχει για την αποκατάσταση της κυκλοφορίας. Καλά. Ένα λεπτό όμως.
Προτιμάτε. Πρέπει να το εξακριβώσω. Κύριε συνάδελφε! Μία λέει, μία ξελέει. Λες και είμαστε στο στρατό. Ναι, ρε, είναι ένας παλιάνθρωπος αυτός. Αλλά μέσα του κρύβεται ένας καλός χαρακτήρας. Είναι αυτός που βοήθησε τη γυναίκα σου να πάει στο νοσοκομείο. Με το παιδί της Αλαπούρα της Αιγαίας. Αυτός είναι. Ναι. Λοιπόν, έχω να σου πω και κάτι άλλο. Τι είναι? Έχει να κάνει με τη δουλειά μας. Από αύριο θα παίρνεις επίδομα μειωμένης εργασίας. Ποιος του λέει αυτό? Το άκουσα πριν λίγες μέρες στο τρένο. Από την άλλη εβδομάδα και οι 6.000 εργάτες θα δουλεύω μόνο 26 ώρες την εβδομάδα. Και σε λίγους μήνες, πάπαλα το εργοστάσιο. Μα γιατί? Αφού έχουμε δουλειά, έχουμε παρατηρήσει ότι είναι το τέλος της άλλης χρονιάς. Μη παραγγελίες δεν τους ενδιαφέρουν ποσός. Λένε πως αν μεταφέρουν το εργοστάσιο στη Βουλγαρία θα οικονομάνε περισσότερο. Και στην Κίνα, πολύ περισσότερα. Επειδή εκεί η μισθή είναι χαμηλή, Δεν είναι μόνο αυτό. Έχουν γραμμή πάνω στους μισθούς, δεν απεργούνε και άκου να δεις τώρα. Έχουν φασιστική κυβέρνηση που εγγυάται την κοινωνική ειρήνη, ασφάλεια και τάξη. Άρα δεν κατάλαβα. Α, έτσι, Έλα εδώ. Πάρε αυτό το σακί, πάρε και εκείνο. Έλα. Φορτώσου όσα μπορείς και φεύγουμε. Γιατί απέγινε η περηφάνεια σου, είναι να είσαι μαλάκας. Έλα, έρχονται και οι μέρες που ξυπνάνε και οι μαλάκες. Πάμε. Αφήστε τα σανιά κάτω, αλλιώς πυροβολώ! Πυροβόλα τον κόλο σου. Μπάσταρδοι! Και προσποιούν τα τάχα ότι δουλεύουνε! Σιγουρεύουμε το φορτίο δίθεν, σας κάνουμε τη χάρη, καθαροί κλέφτες! Έλα, φτάσαμε. Βοήθεια να ξεφορτώσουμε τα σακιά. Σε μεσάστηκα ρε γαμώ. Φέρε τα κλειδιά να μπούμε σπίτι σου. Ρε φίλε, κάπου ξέχασα τα κλειδιά. Φέρε τα δικά σου να πάμε σπίτι σου. Τι λες, τρελός είσαι. Με το πάτσο να περιμένει απ' έξω. Σώκα μωρέ καημένα, ακόμα εκεί θα είναι. Τι λες, αυτός είναι χειρότερος από σκυλί. Άσε που πυροβολεί κιόλας. Μην τα παραλες τώρα καημένα, πυροβολή κιόλας. Τι ήθελα από και σ' άκουσα και κάνω τέτοια πράγματα. Σταμάτα μου, σταμάτα. Ακούω βήματα. Μην κάνεις έτσι. Κάποιος έρχεται. Αντιπολικατοικία θα είναι. Καλησπέρα σας. Δεν είσαι αστυνομικός, Αστυνομικός όχι βέβαια. Από το γραφείο Κηδιών είμαι. Με συγχωρείτε, ήταν αυθόρμητο. Δεν πειράζει. Όλοι το ίδιο κάνουν μόλις με βλέπουν. Άσε το καμιά φορά, μόλις κοιτάζομαι το κόσμο καθρέφτη. Το ίδιο πράγμα κάνω για τον εαυτό μου. Χαριτωμένο. Μερσή. Μήπως ξέρετε αν μένει εδώ κάποιος καλοχαιρέτας? Καλοχαιρέτας. Ναι, εδώ μένει. Αλλά είναι στο νοσοκομείο και νομίζω ότι μάλιστα πέθανε. Ναι, πέθανε. Μήπως ξέρετε αν είναι η δική του στο δεμέρισμά του? Πρέπει να παραδώσει το φέρετρό του. Ο γιος του έρχεται αργά το βράδυ. Αλλά δεν θα ήταν καλύτερα να το πάτε στο νοσοκομείο. Μα από εκεί έρχομαι. Και το πτώμα του πεθαμένου δεν βρίσκεται κιόλας εκεί. Μάλλον θα το έχουν πάρει κάποιοι συγγενείς του. Να σας πω, αφήστε το έξω από την πόρτα στις σκάλες. Παπα, αυτό δεν γίνεται. Είναι αδύνατο. Ένα φέρετρο να το αφήσει έτσι μέσα στη μέση. Με τον κόσμο να μπαινοβγαίνει. Και έπειτα είναι και το άλλο. Θα το πάρουν τα παιδιά και θα παίξουν το παιχνίδι τους Ινδιάνους που οδηγούν κανό. Αυτό είναι αδύνατο. Άλλωστε πρέπει να λάβω και μια υπογραφή ότι παρέδωσε το φέρετρό του. Ζωή σε λόγο μας. Δυστυχώς, κυρία μου, δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Σας έχω εμπιστοσύνη, μήπως μένετε εδώ? Ναι, εγώ εδώ μένω. Γιατί ρωτάτε? Ακούστε τι θα κάνω. Θα πάρουμε το φέρετρο, θα το πάρουμε στο διαμέρισμά σας και έπειτα το ανεπτυγό του πεθαμένου. Τι λες, Χριστιανέ μου? Φέρε το μες στο διαμέρισμα. Μα ναι. Άλλωστε δεν πιάνει και πολύ χώρο. Κι αν παραβλέψουμε πως μπορεί να είναι κάπως λίγο μακάβρο το θέαμα, μπορεί κανείς να το χρησιμοποιήσει και για ένα σωρό δουλειές. Δεν βαριέσαι, όλα μια συνήθεια είναι. Σωστά, και η ζωή μια συνήθεια είναι. Εντάξει, σύμφωνοι. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, έχουμε κι εμείς ένα πρόβλημα. Έχουμε ξεχάσει τα κλειδιά μας και δεν μπορούμε να μπούμε μέσα στο σπίτι μας. Έχουμε κλειστεί απ' έξω. Τότε τι κρίμα. Θα πρέπει να ξαναπάρω μαζί μου το φέρετρο. Ζωή σε λόγο μου. Όχι. Θα το τακτοποιήσουμε. Μπορούμε να το πάμε σε μένα, αν βέβαια μου έχετε εμπιστοσύνη. Φυσικά και σας εμπιστεύω. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Ζωή σε λόγο μας. Μόνο που θα ήθελα να μου κάνετε μια μικρή χάρη. Για να ακούσω. Θα μας επιτρέψετε να βάλουμε μέσα στο φέρετρο αυτά εδώ τα σακιά, γιατί ξέρετε το περιεχόμενό τους είναι πολύ ευαίσθητο. Και δεν πρέπει να βρακεί. Το φέρετρο έχει βέβαια καπάκι, έτσι δεν είναι? Μα φυσικά και έχει καπάκι. Είναι ένα φέρετρο γάμα κατηγορίας. Βέβαια καπάκι κάνουμε και στα άλλα, τα απλά τα φέρετρα. Ζωή σε λόγο μας. Μα τι κουμπαρτάς που είναι ο δήμαρχός μας. Θυμήσου να το ψηφίσω. Πάω να ξεφορτώσω το φέρετρο, γεια σας. Να πάτε, σας περιμένουμε.
Τώρα λοιπόν θα δούμε αν η αστυνομία έχει το θράσο να χώσει τη μύτη της και μες στο φέρετο. Ζωητσελόπουλος. Όπως η ιδέα σου ήταν καταπληκτική. Καλά ρε, πώς σου ήρθε. Ήταν ο μόνος τρόπος να μας καταλάβει Δεν θα κανείς. το καταλάβει κανένας. Γρήγορα Μαρία. Έλα μέσα και κλείσει τη φάρα. Δώσε μου ένα ποτήρι νερό. Δίψω πολύ. Μόλις θα ξεφορτωθούμε αυτές τις κοιλιές, θα κάνουμε άλλες 2 και σου υπόσχομαι θα είναι το τελευταίο μας δρομολόγιο. Άδειασε την κοιλιά. Γέμισε την κοιλιά. Σε ένα μικρό σκάνια νιώθω. Σταμάτα, μωρέ, πια να κλαψουρίζεις. Δεν βαρέθηκες όλη μέρα. Έλεος πια. Κοίτα εδώ τώρα. Να δεις τι έχουμε εδώ πέρα. Θα έχουμε σαλάτα για όλο το χρόνο. Το ξέρω. Είναι πολύ το πράγμα. Δεν γινόταν όμως διαφορετικά. Καταλαβαίνει. Οι αστυνομικοί δεν λέω, είναι όλοι τους βλάκες. Αλλά για κάτι τέτοια τους κόβει. Μία θα μας έβλεπα με την κοιλιά γεμάτη, μία άδεια. Ναι, σε αυτό ένα δίκιο το έχεις. Ω, γαμώτο. Η σούπα. Άπηξε σαν ανευρόκολλα. Μα για σας. Αυτή δεν άνοιξε καθόλου. Δεις, μας έκοψαν τον γκάζι. Και εκείνος ο τραχανομάν έστραψε και αντιπροθέσει εδώ από τη ΔΕΗ και με φοβέριζε. Σε 2 μέρες θα μου το κόψουν και το ρεύμα. Ποιος είναι? Ένας φίλος. Ποιος φίλος? Ένας συνάδελφος του άντρα σας. Έχω να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Πες να παθεί κάτι ο Βασίλης μου, δεν θα το αντέξω αυτό. Ψυχραιμία. Κάτσε να πάμε. Τη σαλάτα. Κάτω τα παλτά. Τι να παθεί. Όχι. Εγώ δεν Γαϊδούρη τον λες, τώρα σε πήρε μόνος. Εγώ τον αγαπούσα τον Βασίλη μου, γιατί να πάθει κάτι. Σοφά μόρια, ακόμα δεν τον είδαμε. Τι να παθεί. Τι να παθεί και έφερνε λεφτά στο σπίτι. Γι' αυτό είναι απλήρωτη ΔΕΗ. Μπα, εσείς, τι σημαίνει αυτό? Καμία κίνηση. Αυτή τη φορά σας έχω στο χέρι. Για κοίτα, και οι 2 έγκυες. Ρε τι γρήγορα που μεγαλώνουν εδώ οι κοιλιές. Ναι. Το ξέρα εγώ πως ήταν όλα παραμύθια. Το ξέρα, πάει τι θα κάνουμε τώρα. Με μεγάλη μου ευχαρίστηση διαπιστώνω ότι το κρατήσατε το παιδί. Και εσείς κυρία μου, τα συγχαρητήριά μου. Μέσα σε 5 ώρες καταφέρατε να κάνετε έρωτα, να γίνετε μητέρα και να είσαστε κιόλας στον 1 μήνα. Η μοίρα, φταίει. Ναι. Ξέρω κύριε αστυνόμη. Κάνετε πολύ μεγάλο λάθος όμως. Άστα αυτά. Το λάθος το έκανα πριν που έπεσα στην παγίδα με τους πόνους της γένας και της πρόωρη εγκυμοσύνη. Τέρμα τώρα αυτά. Βγάλετε όλα τα πράγματα έξω. Είστε τρελός μου. Και πράγματα. Ακού να δεις, δεν περνάνε αυτά σε μένα. Το κατάλαβα καλά το παιχνίδι σας. Οι άντρες σας πάνε και κλέβουνε, κουβαλάνε τα πράγματα στις γυναίκες τους και αυτές τα κρύβουνε κατά τις κοιλιές τους. Όλη μέρα βλέπω μπροστά μου έγκυες γυναίκες. Γέμισε ο τόπος. Εντάξει, καταλαβαίνω πως οι γυναίκες του απλού λαού είναι αρκετά γόνιμες. Αλλά εδώ πια το παρακάνατε. Γέμισε ο τόπος, έγκυες γυναίκες, έγκυα κορίτσια, έγκυα παιδιά. Μέχρι που πριν από λίγο περνούσε από μπροστά μου η καβαλετζούδελα, 85 χρονών. Με μια κιλάρα εκεί πέρα, λες και περίμενε τρίδημα. Έλεος πια. Ξέρω κύριε αστυνόμη, αλλά Τι όχι ξέρεις, για τον ξεχάλιαξες. λόγο που εσείς πιστεύετε. Για ποιο λόγο? Έχουμε τη γιορτή της προστάτηδάς μας. Τα προστάτηδα. Της Αγίας Ευλαλίας. Μεγάλη χάρη της. Δεν ξέρετε ότι αυτή η Αγία ήθελε μια ζωή να αποκτήσει ένα παιδί. Και ότι ο Κύριος εισάξε τις προσευχές της και της έστειλε ένα παιδάκι όταν αυτή ήταν 60 χρονών. Μπράβο. Στα 60 της χρόνια. Κι όμως, και να σκεφτεί το άντρας της ήταν πάνω από 80. Όχι δα. Κι όμως, αυτή είναι η δύναμη της πίστης, κύριε αστυνόμε. Είδατε. Βέβαια, εκείνος τα κακάρασε μετά από λίγο, αλλά Λογικό. εμείς οι γυναίκες αυτού εδώ του τετραγώνου, για να τιμήσουμε έτσι το θαύμα της Αγίας Ευλαλίας, τριγυρνάμε 3 μέρες με ψεύτικη κοιλιά. Τι ωραία παράδοση. Ναι. Και γι' αυτό κλέβετε όλα τα σούπερ μάρκετ για να γεμίσετε τις κοιλιές σας με αυτά. Λοιπόν, τέρμα τα καραγκιόζηλίκια σας. Θέλω να δω τι έχετε μέσα στις κοιλιές σας. Αλλιώς θα χάσω την υπομονή μου και... Καλά.
Και δεν πιστεύετε στο θαύμα. Όχι βέβαια. Ούτε τόσο. Ρισκάρετε πολύ. Και δεν φοβάστε μη σας βρει το κακό. Αφού σου το είπα, όχι. Εντάξει, κύριε αστυνόμε. Μη μου έρθετε όμως μετά και μου πείτε ότι δεν σας προειδοποίησα. Έλα μαράκι να το δείξουμε. Αγία Ευλαλία, προστάτηδά μας, θεά της γονιμότητάς μας, στο θαύμα σου όποιος δεν πιστεύει. Με δυστυχία τιμωρησέ τον, ταπείνωσέ τον, κάντο να μην βλέπει. Αγία με Ευλαλία, με δυστυχία θάμπωσέ τον. Με ρόδα η σαλάτα, δείξ τη δύναμή σου μπροστά στο πίστου τα μάτια. Τι είναι αυτά? Για δες, μοιάζει με σαλάτα. Σαλάτα. Πραγματική σαλάτα. Λάχανα, ντίδια, μαρούλια, κουνουπίδια, φρέσκα Τι πράγματα. δεν μπορώ να καταλάβω. Και γιατί κρύψατε όλα αυτά τα πράγματα κάτω από τη φούστα και από την μπλούζα σου? Ένα μαρούλι είναι εδώ. Όχι, είναι σαλάτα. Μα δεν το κάναμε εμείς. Βλέπετε τώρα ότι πρόκειται για ένα θαύμα. Ναι, ναι. Ένα θαύμα της κουζίνας. Γιατί, δεν το κατάλαβα. Υπάρχει κανένας νόμος, μήπως τα τευτέρια σας, κύριε αστυνόμε, που να απαγορεύει στους πολίτες να βάζουν κάτω από τα ρούχα τους φρέσκα λαχανικά? Όχι, όχι, όχι. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί κρύψατε όλα αυτά τα πράγματα κάτω από τα παλτά σας. Κουράζομαι, κύριε αστυνόμε, πολύ κουράζομαι σήμερα. Μα σας το έχω ήδη εξηγήσει. Γιατί με αναγκάζετε να μιλάω τόσο, Κάνουμε έτσι μια ψεύτικη κοιλιά για να τιμήσουμε το θαύμα της Αγίας Ευλαλίας. 3 μέρες πρέπει να τριγυρνάμε έτσι και όποιος δεν το πιστεύει, του συμβαίνει μεγάλο κακό. Μα τι συμβαίνει? Σβήνουν τα φώτα. Και φως. Στο θαύμα σου όποιος δεν πιστεύει, Αγία Ευλαλία, κάνε το να μην βλέπει. Να, βλέπετε. Άρχισε να σκοτεινιάζει, σκοτίνιασε κιόλα. Πού σκοτίνιασε, μωρέ? Εγώ βλέπω μια χαρά. Εσύ, Μαρία? Εγώ μου φαίνεται πως Βλέπω. βλέπω. Αρχίσατε να κάνετε το φως σας, κύριε αστυνόμε. Αφήστε τις βλακίες, πού να διακόψουν? Στα άλλα διαμερίσματα πάντως έχει φως, μόνο σε εσάς. Να, εδώ είναι ο διακόπτης. Βλέπετε, κύριε αστυνόμε, να. Έτσι ανάβει, Πού είναι η έτσι πόρτα, σβήνει. να δω έξω? Αχ, δεν βλέπει. Μα η πόρτα είναι αθράμιστη. Αγία Ευλαλία. Αχ, τυφλώθηκε ο άνθρωπος. Τον βρήκε το κακό. Αχ, το κακομοίρι. Εγώ θέλω να ξέρω με αυτές τις 2 τρελές. Φεύγω να μην τρελαθώ κι εγώ. Τι δουλειά έχω εγώ εδώ, μου λες? Εσύ, μόνη σου τα σκαρφίστηκες όλα. Όχι, είναι η ώρα να φύγω. Τα κλειδιά μου. Πού είναι τα κλειδιά μου? Δεν λέγει η τρομάρα σου. Ωραία, φιλενάδε. Μ' αφήνεις τα κρύα του λουτρού. Εδώ είναι τα κλειδιά μου. Κάτσε, εγώ όμως έχω άλλη μια ερμαχία κλειδιά στην τσέπη. Αυτό πάει να πει ότι είναι του Πανάγου. Πέρασε από εδώ να με ψάξει και τα ξέχασε. Τι κάνεις κι έτσι? Άμα τα ξέχασε, εδώ θα περάσει και τα ξαναπάρει. Να σου πω εσύ που μου το παίζεις έξυπνης όλο το έργο. Τα συνάντησε και τον άντρα σου. Και φαντάσου, τι θα του είπε ο Βασίλης, ότι τάχα μου είμαι έγκυος και Παναγίτσα μου, τι θα κάνουμε τώρα? Δεν είμαι τόσο καλή στο να εφευρίσκω παραμύθια όπως εσύ. Όχι. Δεν πάω πουθενά, εδώ θα κάτσω. Εσύ με έμπλεξες, εσύ θα με ξεμπλέξεις. Θα κάτσω εδώ και θα περιμένω να γυρίσου. Να το διηγηθείς όλα εσύ. Εσύ. Ηρέμησε, μωρέ. Ηρέμησε πια. Εγώ θα του τα διηγηθώ. Όλα εγώ. Έτσι. Να σου πω πάντως κάτι. Εγώ με όλο αυτό απόψε το διασκεδάζω απίστευτα. Δεν είχες τα καλά σου. Γελάς, μωρέ, γελάς. Το μόνο που σε νοιάζει είναι πώς θα ξεφορτωθούμε τα μακαρόνια και το ρύζι. Τρελή είσαι. Έλα ρε Μαρία, πιότερα από αυτά που μας έχουν βρει ως τώρα. Λύεται. Αυτό είναι μια αλήθεια. Πόπο. Κατακλυσμός γίνεται. Για να δω. Πόπο. Καταιγίδα έξω. Κάτσε, πάω να φέρω μια ομπρέλα. Ναι, άντε. Να βγούμε έξω. Είναι κανείς εδώ? Είναι ο αστυνόμος εδώ? Πανάγο μου, εσύ είσαι, μα γιατί είσαι έτσι? Μαρία μου, επιτέλους, άσε με να σε κοιτάξω. Και η κοιλιά σου? Πού είναι η κοιλιά σου? Μήπως δεν κάνει το παιδί μου? Όχι, ηρέμησε, είναι όλα καλά. Μα πες μου τι σου συνέβη, παιδί μου. Ύστερα θα σου εξηγήσει η Ρόζα καλύτερα, η Ρόζα.
Ρόζα. Δεν θα καταλάβεις, Ρόζα! Ρόζα! Ακουμπήστε εδώ πέρα μπροστά. Εδώ, καλά είναι. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Νεκρότα. Θα πιείτε ένα καφεδάκι, κρασάκι θα έχετε πιει. Όχι, όχι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πάρα πολύ βιαστικός. Τώρα τελευταία, ξέρετε, οι δουλειές μας πάνε πάρα πολύ καλά. Σε σημείο να μην προλαβαίνουν. Γεια σας. Γεια σας. Για μια στιγμή να σας δώσω από μια καρτούλα μου να χρειαστώ εσείς είναι. Μια καρτούλα αγρίος είναι εδώ. Γεια σας. Τι συμβαίνει? Ρόζα, βιάσου, έλα γρήγορα! Τι έγινε μωρέ πάλι. Δεν μπορεί σε αυτό το σπίτι κανείς να κατουρίσει με την ισχύα του. Και οι δυο τους είναι εδώ. Και οι δύο τους είναι εδώ και όλα είναι μια χαρά. Δόξα τω Θεώ. Και τώρα τι λέμε στις γυναίκες μας, ρε. Αυτή τη φορά δεν μας σώσει τίποτα. Μήπως κατεβάσε τίποτα η κούτρα σου. Λοιπόν, άκου να δεις τι θα κάνουμε. Θα τις κλειδώσουμε για 2 λεπτά απ' έξω και τα σακιά θα τα βάλουμε κάτω το κρεβάτι και το φέρετρο θα το σκεπάσουμε εδώ μπροστά να μην φαίνεται. Ναι. Κλείδωσε την πόρτα τώρα αμέσως. Θα έρθεις επιτέλους, βρε Ρόζα, που θέλω να σου πω! Περίμενε μωρέ μια στιγμή να βρακωθώ, αλλιώς θα πέσουν όλα κάτω. Βοήθα λίγο να τα βάλουμε ξανά. Φτάνει πια, Ρόζα. Θα περιμένω έξω και θα το μετανιώσεις. Ευχαριστώ. Πολύ ευγενικό. Γεια σου, Βασίλη. Καλησπέρα Μαρία. Ο Πανάγος μου είπε ότι όλα πήγαν καλά. Ήρθε το παιδί στον κόσμο. Άντε. Έλα, σ' ακούω λοιπόν. Πες μου τώρα τι έγινε τόσο βιαστικά και με φώναζες. Εσείς. Γυρίσατε επιτέλους. Ρόζα, η κοιλιά σου. Δεν με δαμοσκεύσατε. Λιγάκι. Τι θα πει λιγάκι, ρε, σε ρωτώ το με δαμοσκεύσατε ή όχι. Ναι μωρέ Βασίλη μου, αλλά δεν άξιζε το κόπο. Το ξέρω εγώ. Τι σου λέγα εγώ. Αυτή είναι μαλαβή. Αυτή τελεί ένα τρελοτομείο μόνο για τον εαυτό του. Κάνανε και σαρική τομή. Μία τόσο δα μικρή. Πόσο μικρή. Τώρα είναι και ο κόσμος εδώ. Μία τόσο δα μικρή συλλόση χρειαζότανε. Και σας έκανα και σαρική τομή. Ναι, δηλαδή δεν ξέρω. Ρόζα, εσύ τι λες? Εσύ δεν μας τρως, αγάπη μου, εσύ δεν ξέρεις. Πού θες να ξέρεις, μωρέ πάνω, αφού την κοίμησαν κανονικά της έκαναν ανάρκωση. Και εσύ που το ξέρεις, εσένα σε εγκύρισαν χωρίς νάρκωση. Πού ωφελεί αυτή η ανάκριση τρίτου βαθμού. Απορώ. Ανέστητε. Αντί να ρωτήσεις μωρέ πως είμαστε στην υγεία μας. Αντί να χαρείς που είμαστε ζωντανές, που δεν πεθάναμε πάνω στο χειρουργείο. Πήγαμε στο νοσοκομείο παρά τη θέση σε γιατρό. Μόνο και μόνο για να μην στεναχωριέστε εσείς οι δύο. Τι θα έκανες εσύ μωρέ στη θέση μου. Η Μαρία παραλίγο θα το έκανε το παιδί της. Αν δεν το έκανα εγώ, που βλέπεις εσύ την ελληνική. Εσύ δεν είσαι αυτός τρομάρα σου που λέει ότι ένας άνθρωπος πρέπει να βοηθάει ο ένας τον άλλο. Εσύ και ο Κυρμάκης, ότι ένας κομμουνιστής πρέπει να βοηθάει. Άμα πια. Καλά. Ίσως να έκανε σωστά. Ρόζα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που έκανες για μας. Είσαι πράγματι εξαιρετική γυναίκα. Ναι, πραγματικά είναι άφταστη. Έλα, αγάπη μου, πες το και εσύ μια φορά. Ναι, Ρόζα, είσαι πράγματι μια τόσο υπέροχη γυναίκα. Φτάνει. Αλλιώς θα βάλω τα κλάματα. Έλα εδώ, κάθισε στο κρεβάτι. Με την κεσαρική που έκανες, ίσως θα ήταν καλύτερα να μείνεις στο νοσοκομείο. Όλα πήγαν υπέροχα. Ναι, σε βλέπω. Στο πρόσωπο πραγματικά φαίνεσαι μια χαρά. Ρε εσύ Πανάγο, τι υπέροχη κοιλιά είναι αυτή. Ρε, ονειρεύομαι κουνιέται κιόλας. Κουνιέται, συγγνώμη Ρόζα, μπορώ να πιάσω λίγο. Δεν θα πιάσει απολύτως τίποτα εσύ. Μα γιατί, το παιδί είναι και δικό μου. Πράγματι, τώρα είμαι στο συγκεκριτής. Εμένα δεν με σκέφτεσαι καθόλου πια. Ρόζα, δεν αξίζω τίποτα εγώ. Δίκιο έχει, Πείτε και σε εκείνη μωρέ καμιά καλή κουβέντα, έτσι έλες εγώ είναι ανάγκη να πάω κάπου. Πού πας? Ό,τι θες. Δεν έχεις να πας πουθενά, θα πας γρήγορα στο κρεβάτι. Ή μάλλον κάτσε να φέρουμε το κρεβάτι εδώ. Τι κάνεις, μωρέ! Σου στρίψε! Βασίλη, Έλα. τι είναι αυτό το καπάκι εδώ? Ποιο. Αυτό εδώ τι είναι? Αυτό εδώ. Αυτό εδώ, ναι. Αυτό εδώ. Ναι. Δεν είναι καπάκι. Και τι είναι? Αυτό εδώ Ναι. είναι
κούνια. Την αγόρασε ο Πανάγος μόλις έμαθε ότι περιμένει παιδί. Κάτσε να δεις τώρα να δεις πώς λειτουργεί. Μπορεί λοιπόν κάποιος να τη δέσει με σκηνή από το ταβάνι και να την κουνά. Νάνι, νάνι, το μωρό. Και γιατί να είναι τόσο μεγάλη. Παιδί, ναι, θα μεγαλώσει. Άλλωστε την βρήκε σε τιμή ευκαιρίας. Τα τσιγκούνι. Παιδιά μου, πού είστε? Η μαμά, τι όμορφα. Έλα μαμά, πέρασε μετά. Τρέξε. Γεια σας. Γνώρισα από εδώ τους φίλους μου, Χαίρομαι πολύ. Στο διάλο πάλι σκατόγρια ήρθε. Δεν ξέρω, η μαμά μου είναι λίγο παλαβή. Δεν είμαι καθόλου παλαβή. Τι κάνεις μικρή μου, Ρόζα, στις ομορφιές σου, παιδί μου, εσύ ξανά. Μητέρα, η Ρόζα είναι από εκεί. Α, αλήθεια. Γεια σου Μανούλα. Εδώ είμαι, δεν με βλέπεις. Και γιατί είσαι στο κρεβάτι, παιδάκι μου, άλλος της. Θα ήθελες πολύ. Περιμένει παιδί. Αλήθεια. Και πού πήγε? Το παιδί. Να το. Ήρθε κιόλας. Βρε, πώς θα μεγαλώσεις έτσι, παιδάκι μου. Σωστός άντρας έχεις. Μπράβο, μπράβο. Αχ. Γιατί άφησε τον πατέρα σου να περιμένει? Μητέρα, αυτός είναι ο φίλος μου, ο Πανάγος, θα το θυμάσαι. Α, μπράβο. Με τα παιδιά του πρέπει να είναι κανείς πάντα φίλος σου. Τώρα θυμήθηκα και για ποιο λόγο ήρθα. Θέλουν να σε πετάξουν έξω από το σπίτι. Γράφουν ότι έχετε 4-5 μήνες να πληρώσετε τον νίκη. Ο ιδιοκτήτης έστειλε σε μένα τη διαταγή έξω. Αδύνατο. Η Ρόζα πλήρωνε πάντα το ενοίκιο. Έτσι δεν είναι? Βέβαια, βέβαια. Αδειάζουν σχεδόν όλα τα σπίτια, γιατί εδώ και μήνες δεν πληρώνει κανένα το νίκη. Πράγματι. Και κοίτα τώρα τι γράφω. Τι γίνεται εκεί? Κοίτα έξω ρε παιδάκι μου, κοίτα πώς γίνεται. Ωραία Πανάγο, δίκιο έχεις. Κοίτα τα γουρούνια, σαν να βρισκόμαστε σε πόλεμο ρε. Είναι φορτηγά για να μεταφέρουν όλο το νοικοκυριό, όλα τα έπιπλα, όλα τζάμπα. Ρόζα! Ρόζα! Το κλάμα πράγματι απευθύνεται σε εμάς. Προς Θεού Ρόζα, τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει? Φωνάζεις έτσι, θα μου ξυπνήσει το παιδί. Καλά. Μιλώ, σιγά. Εδώ λέει ότι έχουμε 4 μήνες να πληρώσουμε τον νίκη. Ρόζα, προς Θεού σε ρωτάω, τι σημαίνει αυτό? Εντάξει, είναι αλήθεια, δεν τι έχουμε πληρώσει. Και το ρεύμα και το γκάζι μας το έχουνε κόψει ήδη. Μας έκοψαν το ρεύμα και το γκάζι. Καλά, γιατί δεν τα πλήρωσες? Γιατί δεν είχαμε άλλα λεφτά, ρε Βασίλη. Και με τα λεφτά που έχουμε, ίσα που φτάνουμε για να ψευτοζούμε. Πανάγο μου, πρέπει να σου πω κι εγώ κάτι. Τι είναι παιδί μου? Ούτε κι εμείς πληρώσαμε τον νίκη. Θαυμάσια! Κοίτα εκεί. Όλη η γειτονιά την έχει άσχημα. Απίστευτο. Για το όνομα του Χριστού. Γιατί δεν μου πες τώρα ότι δεν σου φτάνουν τα λεπτά? Γιατί θα άρχιζες μια ζωή, τα αιώνια παραπονά σου. Για τη γυναίκα που παντρεύτηκες ότι είναι άχρηστη για να χαρεί κιόσα η μάνα σου. Εσύ πλήρωσες τουλάχιστον το ρεύμα και τον γκάζι. Ναι, άντρα μου, και το ρεύμα και τον γκάζι. Θα δόξω τον Θεό, κάτι γι' αυτό. Πάλι καλά. Έλα τώρα, έλα. Σταμάτα να κλαις. Βέβαια, όλα θα τακτοποιηθούν, Α, να σου πω τώρα θυμήθηκα. Έχω αφήσει έξω από την πόρτα κάτι σακούλες, σας έχω φέρει κάτι να φάτε. Φέρτε λεβέντη μου. Ναι, μητέρα, πάω. Μπράβο, την ευχή μου να έχεις. Περίμενε. Πάω. Πού τις έχει? Μην τον δει και με ακουμπήσει λίγο κατευθείαν να μας φορήσει. Εσύ, Τα βρήκα πριν λίγο στην αποθήκη μου. Τι είναι αυτά ρε παιδιά? Βούτυρο, αλεύρι, ντοματοπολτός. εγώ δεν ξέρω τίποτα. Μητέρα, κάνεις λάθος. Αυτά δεν είναι δικά μας. Όχι, δικά σας είναι. Αφού είδα με τα μάτια μου τη Ρόζα το πρωί ότι ήταν στην αποθήκη μας. Το πρωί με ήδη κι όσα. Δεν έβλεπε. Εντάξει, Βασίλη, ναι. Είναι πράγματα τα οποία αγόρασα χθες. Στη μισή τιμή. Το είπε. Μήπως στο σούπερ μάρκετ? Ναι, στο σούπερ μάρκετ. Άλλα, σαν τα πήρα έτσι μας είπε. Το είπε κι αυτό. Δηλαδή τα κλέψε. Ναι, κάτρεψα. Και εσύ? Ναι κι εγώ. Όχι,
λέει ψέματα. Η Μαρία δεν ανακατεύτηκε πουθενά. Απ' την έμπλεξε! Βρήκε, θα τρελαθώ. Σήκασε, Βασίλη. Μην φοβάσαι για τα κλεμμένα πράγματα, μπορούμε όλοι μαζί να τα κουβαλήσουμε. Και λέω μωρέ αυτό μωρέ, αυτή η γρουσουσκιά, άτιμο πλάσμα. Πες το. Αυτή που σε ατίμασε, που κύλησε στο βούρκο το φτωχαλατίμιο όνομά σου. Βασίλης Γρηγορόπουλος, που δεν σέβεται τα άγια πατρικά σου αισθήματα. Που δεν τολμάς, ρε, να δεις πως μας έχουν καταντήσει. Και ξέρεις κάτι, θα σου το πω. Τώρα θες να το μάθεις. Κοίτα, και αυτό ήταν ψέμα. Και το παιδί ήταν ένα ψέμα. Κοίτα τι έχω εδώ, κοίτα. Όλα κλεμμένα τρόφιμα. Πάρτα. Και τι θα γίνει με το παιδί, με τη μεταμόσχευση. Το παιδί μου είναι τώρα κι εσύ! Όχι, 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 αυτό παράγει, θα την χωρίσω πιατσίκιο. Όχι, όχι! Τόλμησες να με ξεγελάσεις με το παιδί, Όπως βλέπετε τα τακτοποιήσω όλα. Τόλμησες να με ξεγελάσεις, Ξέρεις κάτι, τη βαρέθηκα αυτή τη σκατοζωή σου, Βασιλάκη. Και αυτό που βαρέθηκα περισσότερα απ' όλα, ξέρεις τι είναι. Η μαλακία σπαραδιάζει με μια ζωή. Για την αξιοπρέπεια, την αυτοσυγκράτηση εργατικής σου τάξης. Να ρε πως μας κατάρτισαν όλοι αυτοί ρε ψευτοκομμουνισταρά. Εσύ και ο Κυρμάκης που δεν τολμάτε να ανοίξετε τα μάτια σας, τούβλο. Σταμάτα! Νομίζεις ότι εγώ δεν καταλαβαίνω? Νομίζεις ότι εγώ βρίσκομαι στον κόσμο μου? Νομίζεις ότι εγώ δεν βλέπω τι γίνεται γύρω μου? Γύρω μου οι άνθρωποι τρελαίνονται, κάνουν τις δουλειές τους, αυτοκτονούν. Και εσύ νομίζεις ότι εγώ κοιμάμαι τον ύπνο του δικαίου? Όμως άμα θες να ξέρεις, και εγώ τρελαίνομαι. Και τρελαίνομαι περισσότερο, γιατί δεν μπορώ να σταματήσω αυτή τη τρέλα. Όταν σε πηδάνε από το πρωί μέχρι το βράδυ, τι να κάνεις ρε? Που να βρεις το κουράγιο να αντιδράσεις. Μου λες. Και έπειτα όταν το πρόβλημα δεν είναι σπίτι τους. Ποιος μοιάστηκε, ποιος σχέστηκε, ποιος να κουνηθεί από τον καναπέ του. Μου λες. Ποιος μοιάστηκε ρε για τους ανέργους και όλους αυτούς που χάνουν τα σπίτια τους και βρίσκονται από τη μια στιγμή στην άλλη στον δρόμο. Τώρα όμως άμα θες να ξέρεις, σε λίγη ώρα θα βρίσκομαι και εγώ στην ίδια κατάσταση. Γιατί σε λίγη ώρα θα είμαι και εγώ στον δρόμο. Βασίλη, εσύ μιλάς έτσι. Άφησες να σε παρασύρουν αυτοί οι προβοκάτορες. Πάντα ήσουν αφελής. Όχι, όχι, όχι. Αυτό ήταν ο κόμπος για να φτάσει το μαχαίρι στο λαιμό. Και εγώ έχω κλέψει. Μαζί με τον Πανάγο. Είδα εδώ πόσα σακιά, άμαρι και αλεύρι έχουμε κλέψει. Τα φούτηξες. Ναι, αλλά μόνο όταν του είπα ότι από αύριο θα έχουμε επίδομα μειωμένης εργασίας. Όχι. Αυτή ήταν η τελευταία σταγόνα στο ποτήρι για να σε κυλήσει. Πω, τι πολλά πράγματα, θησαυρός. Και ακόμα πρέπει να ξέρεις, έλα εδώ, αυτό εδώ δεν είναι κούκια. Είναι καπάκι από φέρετρο. Ποια μου ιδέα ήταν να ρίξουμε μέσα τα πράγματα. Σταμάτα, δεν μπορώ να σταμάτα, σε παρακαλώ, σταμάτα. Κάνω αυτό που πρέπει να κάνω, πρέπει να τα μάθεις όλα. Κοίτα πράγματα, θησαυρός. Τι μέρα και αυτή σήμερα. Ελάτε γρήγορα, κοιτάξτε γρήγορα. Εκεί κάτω, τα φορτηγά, οι γυναίκες αρχίζουν να ξεφορτώνουν πάλι τα πράγματα. Η αστυνομία πυροβολεί. Και τα παιδιά πάνω από τις στέγες τους πετάνε κεραμίδια και πέτρες. Οι μπάτσοι υποχωρούν, εκεί κάτω οι μπάτσοι υποχωρούν. Τα παράτησαν όλα και τα φορτηγά και όλα τα άλλα! Και οι γυναίκες συνεχίζουν να ξεφορτώνουν τα πράγματά τους. Απάνω τους ρε! Απάνω τους! Σκοτώνω τη λαγή για τα
αφεντικό φαΐ, τα σκοτώνω τη λαϊκία, τα αφεντικό φαΐ. Άιτε πίτα, άιτε ψώνιο, άιτε σκηνώνιο, αξιζήσεις μονομιάς, πατανάποδα οδουνιάς. Άιτε πίτα, άιτε ψώνιο, άιτε σκηνώνιο, αξιζήσεις μονομιάς, πατανάποδα οδουνιάς, πατανάποδα οδουνιάς.